Η γυναίκα έχισε ζεστό καφέ στην άσπρη του πουκαμίσα δευτερόλεπτα πριν από την πιο σημαντική συνέντευξη της ζωής του. Ήταν ένας μονογονέας πατέρας που απελπισμένα ήθελε αυτή τη δουλειά. Εκείνη τα κατέστρεψε όλα εκείνη τη στιγμή, αλλά αυτό που έκανε στη συνέχεια άλλαξε τις ζωές και των δύο για πάντα. Πριν συνεχίσετε την παρακολούθηση, κάντε like στο βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι, πατήστε το καμπανάκι και πείτε μου στα σχόλια από πού μας παρακολουθείτε. Όχι, όχι, όχι. Με συγχωρείτε Θεέ μου, με συγχωρείτε τόσο πολύ. Η φωνή της έτρεμε από πανικό καθώς προσπαθούσε άσκοπα να στεγνώσει το σκούρο λεκέ που απλωνόταν. Γρήγορα, τα χέρια της έτρεμαν τόσο πολύ που το μόνο που κατάφερνε ήταν να απλώσει ακόμα περισσότερο το ζεστό υγρό. «Είναι εντάξει, μην ανησυχείτε». Η φωνή του ακουγόταν ελεγχόμενη, αλλά υπήρχε μια αναμφισβήτητη ένταση πίσω από τα λόγια. «Ήταν ένα ατύχημα». «Όχι, είναι εντάξει, έχετε συνέντευξη τώρα. Σας είδα να ελέγχετε τα χαρτιά σας όσο περιμένατε το ασανσέρ. Τα κατέστρεψα όλα». Κοίταξε το λεκέ που απλωνόταν και το στομάχι του σφίχτηκε. Αυτή ήταν η μοναδική του ευκαιρία. Η μοναδική. Πώς θα εξηγούσε στη μικρή Ελένη ότι ο μπαμπάς δεν πήρε τη δουλειά επειδή εμφανίστηκε σαν «Πόσο χρόνο έχετε?» Τον διέκοψε. Η φωνή της ακόμα οξία από απελπισία. 15 λεπτά. Έλεγξε το ρολόι του, νιώθοντας το βάρος της ευθύνης να του σφίγγει το στήθος. «Η συνέντευξη είναι στο 12ο όροφο. Περιμένετε εδώ, σας παρακαλώ. Περιμένετε εδώ». Έφυγε, τρέχοντας, πριν προλάβει να διαμαρτυρηθεί, αφήνοντάς τον να στέκεται στον διάδρομο του 3ου ορόφου, προσπαθώντας να μην σκεφτεί πώς θα εξηγούσε τα πάντα στην κόρη του εκείνο το βράδυ. Η Ελένη πάντα ρωτούσε αν θα έπαιρνε την καλή δουλειά, τη δουλειά που θα της επέτρεπε να μην χρειάζεται πια να πηγαίνει στο σπίτι της γειτόνισσας όταν εκείνος εργαζόταν στις νυχτερινές βάρδιες του σούπερ μάρκετ. Πέρασαν 3 λεπτά. Κάθε δευτερόλεπτο φάνταζε αιωνιότητα. Όταν επέστρεψε, κρατούσε κάτι στα χέρια της και ανέπνεε λαχανιασμένη. «Φορέστε αυτό, είναι από την ντουλάπα μου. Δεν είναι τέλειο, αλλά θα κάνει». Εκείνος δίστασε, κοιτάζοντας το ρούχο που του πρόσφερε. «Δεν μπορώ να το δεχτώ, δεν με γνωρίζετε καν». «Και έχετε 12 λεπτά τώρα, σας παρακαλώ». Υπήρχε κάτι στα μάτια της, μια άγρια αποφασιστικότητα, αναμεμειγμένη με γνήσια ενοχή. «Εγώ προκάλεσα αυτό το πρόβλημα. Αφήστε με να βοηθήσω να το λύσουμε». Ενώ εκείνος άλλαζε γρήγορα σε ένα κοντινό μπάνιο, εκείνη περίμενε απ' έξω, δαγκώνοντας το κάτω χείλος της, υπολογίζοντας νοητικά. Γνώριζε τους συνεντευξιαστές του 10ου ορόφου, ήξερε ακριβώς τι έψαχναν, αλλά δεν μπορούσε απλώς να το πει χωρίς να αποκαλύψει πολλά. Όταν εκείνος βγήκε, εκείνη τον αξιολόγησε γρήγορα. «Σας πάει καλά, καλύτερα από όσο περίμενα». «Ευχαριστώ. Σοβαρά, δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω». Εκείνη κούνησε το κεφάλι, φαινόταν ακόμα αγχωμένη. «Κοιτάξτε, ξέρω ότι είναι περίεργο που το λέω, αλλά...» Δίστασε, επιλέγοντας τις λέξεις της προσεκτικά. «Άκουσα κάποιους συναδέλφους να σχολιάζουν ότι η εταιρεία εκτιμά πολύ την εμπειρία σε θέματα βιωσιμότητας και πράσινα έργα. Αν έχετε κάτι τέτοιο στο ιστορικό σας, μπορεί να είναι καλό να το αναφέρετε». Εκείνος συγκέντρωσε τα φρύδια του, έκπληκτος. «Στην πραγματικότητα, συντόνισα ένα πρόγραμμα ανακύκλωσης στην προηγούμενη δουλειά μου. Μείωσε τα κόστη σχεδόν κατά 1/3. Τότε, οπωσδήποτε αναφέρετε το. Λατρεύουν τις πρωτοβουλίες που παράγουν οικονομίες». «Εργάζεστε εδώ?» ρώτησε επιτέλους το προφανές. «Εργάζομαι στο ανθρώπινο δυναμικό». Εκείνη δεν επεκτάθηκε, αλλάζοντας γρήγορα θέμα. «Πρέπει να ανεβείτε. Έχουν απομείνει 9 λεπτά. Και το... Τι φόρεσα?» «Επιστρέψτε το αργότερα, δεν υπάρχει βιασύνη». Εκείνη χαμογέλασε για πρώτη φορά, ένα μικρό και νευρικό χαμόγελο. «Καλή επιτυχία στη συνέντευξη». Εκείνος έγνεψε καταφατικά, ακόμα επεξεργαζόμενος όλα όσα είχαν συμβεί τα τελευταία λεπτά, και έτρεξε προς το ασανσέρ.
μόνη στον διάδρομο, ακούμπησε στον τοίχο και έκλεισε τα μάτια της. Δύο πράγματα την τρομοκρατούσαν εκείνη τη στιγμή. Πρώτον, να μην έπαιρνε τη δουλειά εξαιτίας αυτού που είχε κάνει. Δεύτερον, να την έπαιρνε και τελικά να ανακάλυπτε ποια ήταν πραγματικά. Η Δάφνη Παπά πήρε μια βαθιά ανάσα. Αυτό ήταν το όνομα που είχε επιλέξει. Το όνομα που χρησιμοποιούσε τα τελευταία 2 χρόνια, όχι το όνομα που υπήρχε σε εταιρικούς πίνακες ή σε άρθρα περιοδικών για τη διαδοχή επιχειρήσεων. Η Δάφνη, η βοηθός υπεύθυνου προσλήψεων που είχε ξεκινήσει από το 0, που έφτανε νωρίς και έφευγε αργά, που αποδείκνυε την αξία της σε κάθε αναφορά, σε κάθε επιτυχημένη διαδικασία επιλογής. Κοίταξε το λεκέ του καφέ, ακόμα ορατό στο πάτωμα, και πήρε χαρτί κουζίνας για να καθαρίσει. Ενώ έτριβε, σκέφτηκε τον άνδρα που μόλις είχε γνωρίσει με τόσο καταστροφικό τρόπο. Υπήρχε κάτι στα μάτια του όταν ανέφερε τη συνέντευξη. Όχι μόνο επαγγελματικό νευρικότητα, αλλά ένας βαθύτερος φόβος. Ο φόβος να απογοητεύσει κάποιον. Εκείνη γνώριζε καλά αυτό το συναίσθημα. 3 ορόφους πιο πάνω, ο Αλέξανδρος καθόταν στην αίθουσα αναμονής, προσπαθώντας να ηρεμήσει τα νεύρα του. Το ρούχο που φορούσε μύριζε ελαφρώς γυναικείο άρωμα και φρέσκο απορρυπαντικό. Ήταν περίεργο να φοράει κάτι από μια άγνωστη, αλλά ήταν καλύτερο από το να εμφανιστεί με έναν γιγάντιο λεκέ. «Αλέξανδρε!» Μια μεσήλικη γυναίκα φώναξε το όνομά του. «Μπορείτε να μπείτε, σας παρακαλώ». Σηκώθηκε, ίσιοσε το δανεισμένο ύφασμα και μπήκε στην αίθουσα. 3 άτομα τον περίμεναν πίσω από ένα κομψό τραπέζι. Έγιναν συστάσεις, αντιλάγησαν χειραψίες. Η συνέντευξη ξεκίνησε. «Πείτε μας για την πιο σχετική σας εμπειρία», ζήτησε ένας από τους συνεντευξιαστές, ένας άντρας με γυαλιά και σοβαρή έκφραση. Ο Αλέξανδρος άρχισε να μιλάει για την προηγούμενη δουλειά του, τις ευθύνες που είχε αναλάβει, τις προκλήσεις που είχε αντιμετωπίσει και μετά, θυμούμενος τα λόγια της γυναίκας του καφέ, ανέφερε το έργο βιωσιμότητας. «Εφάρμοσα ένα πλήρες σύστημα ανακύκλωσης και μείωσης απορριμμάτων. Σε 6 μήνες μειώσαμε το λειτουργικό κόστος κατά 32% και μειώσαμε το αποτύπωμα άνθρακα στο μισό». Οι 3 συνεντευξιαστές κοιτάχτηκαν μεταξύ τους. Η μεσήλικη γυναίκα έσκυψε μπροστά. «Αυτό είναι ακριβώς το είδος πρωτοβουλίας που εκτιμούμε. Μπορείτε να αναπτύξετε τις προκλήσεις που αντιμετωπίσατε κατά την υλοποίηση». Ενώ ο Αλέξανδρος μιλούσε, νιώθοντας τη συνέντευξη να κυλάει καλύτερα από όσο περίμενε, η Δάφνη βρισκόταν 3 ορόφους κάτω, προσποιούμενη ότι δούλευε, ενώ η καρδιά της επιταχυνόταν κάθε φορά που κάποιος περνούσε από την πόρτα. Είχε ελέγξει διακριτικά το χρονοδιάγραμμα. Η συνέντευξη έπρεπε να διαρκέσει από 30 έως 45 λεπτά. 43 λεπτά αργότερα χτύπησε το εσωτερικό της τηλέφωνο. «Δάφνη, μπορείτε να έρθετε στην αίθουσα 120. Πρέπει να επεξεργαστούμε μια πρόσληψη». Το στομάχι της σφίχτηκε. Η αίθουσα 120 ήταν εκεί όπου γίνονταν οι συνεντεύξεις για το τμήμα που εκείνος αναζητούσε, αλλά η επεξεργασία πρόσληψης δεν σήμαινε απαραίτητα ότι ήταν αυτός. Μπορεί να είχαν κάνει συνεντεύξεις με άλλους υποψηφίους πριν. Όταν έφτασε στην αίθουσα, βρήκε μόνο τη συντονίστρια προσλήψεων, τη Σοφία. «Έχουμε έναν εξαιρετικό υποψήφιο. Χρειάζομαι να επεξεργαστεί τα έγγραφα για να ξεκινήσει την ερχόμενη Δευτέρα». «Φυσικά. Πώς τον λένε?» «Αλέξανδρο. Απίστευτη εμπειρία σε θέματα βιωσιμότητας. Ακριβώς αυτό που χρειαζόμασταν. Ευτυχώς που αποφάσισε να αναφέρει αυτό το πρόγραμμα ανακύκλωσης αυθόρμητα. Δείχνει πρωτοβουλία». Η Δάφνη ένιωσε μια τόσο έντονη ανακούφιση που χρειάστηκε να στηριχθεί διακριτικά στο γραφείο. «Θα τα ετοιμάσω όλα». Εκείνο το βράδυ, ο Αλέξανδρος αγκάλιασε την Ελένη αρκετά σφιχτά για να την κάνει να διαμαρτυρηθεί γελώντας. «Μπαμπά, με συνθλίβεις. Με συγχωρείς, αγάπη μου. Απλώς ο μπαμπάς έχει ένα νέο. Πήρες τη δουλειά. Πήρες». Τα μάτια της έλαμπαν από ελπίδα. «Πήρα. Ξεκινάω τη Δευτέρα».
Η Ελένη πήδηξε και ούρλιαξε από χαρά, αγκαλιάζοντας τον πατέρα της ξανά. Καθώς την καθησύχαζε, ο Αλέξανδρος σκέφτηκε τη γυναίκα που του είχε χύσει καφέ. Έπρεπε να της επιστρέψει το ρούχο που του είχε δανείσει. Και, αν ήταν ειλικρινής με τον εαυτό του, ήθελε να την ευχαριστήσει καταλήλως. Υπήρχε κάτι σε αυτήν, ίσως η γνήσια ενοχή στα μάτια της, ίσως η αποφασιστικότητα να βοηθήσει έναν εντελώς άγνωστο που τον ενθουσίαζε. Ενώ η Ελένη φλιαρούσε για το πώς θα το έλεγε στις φίλες της, ο Αλέξανδρος αποφάσισε ότι η Δευτέρα δεν θα ήταν μόνο η πρώτη του μέρα στη δουλειά, αλλά και η μέρα που θα αναζητούσε τη γυναίκα του καφέ. Η Δάφνη βρισκόταν στο μικρό της διαμέρισμα, τόσο διαφορετικό από την έπαυλη, όπου είχε μεγαλώσει, κοιτάζοντας το λεκέ του καφέ στα δικά της ρούχα. Δεν είχε προλάβει να αλλάξει μετά το ατύχημα. Η Σοφία είχε τηλεφωνήσει ενημερώνοντάς την ότι ο Αλέξανδρος είχε προσληφθεί. Η αρχική ανακούφιση είχε δώσει τη θέση της σε μια νέα και απροσδόκητη ανησυχία. Θα δούλευε στο ίδιο κτίριο με αυτήν. Πιθανότατα θα την αναζητούσε για να της επιστρέψει αυτό που της είχε δανείσει. Και τότε πώς θα διατηρούσε την απαραίτητη απόσταση, πώς θα απέφευγε να το ανακαλύψει. Ακόμα χειρότερα, γιατί ένα μέρος της δεν ήθελε να το αποφύγει. Κούνησε το κεφάλι της ενοχλημένη με τον εαυτό της. 2 χρόνια χτίζοντας μια ανεξάρτητη ζωή, αποδεικνύοντας ότι δεν χρειαζόταν το διάσημο επώνυμο, τα χρήματα, τις διασυνδέσεις. 2 χρόνια καταγράφοντας κάθε επίτευγμα, κάθε επιτυχημένο έργο, κάθε βελτίωση που είχε εφαρμόσει, όλα για να μπορέσει μια μέρα να επιστρέψει και να πει «Είδατε, τα κατάφερα μόνη μου». Ένας άντρας με κόρη και δικά του προβλήματα ήταν το τελευταίο πράγμα που χρειαζόταν στην προσεκτικά χτισμένη ζωή της. Αλλά ενώ πετούσε το λερωμένο ρούχο στο καλάθι των απλήτων, η Δάφνη δεν μπορούσε να σταματήσει να σκέφτεται την ανακούφιση στο πρόσωπό του όταν εκείνη του πρόσφερε βοήθεια, ούτε τον φόβο που είχε δει στα μάτια του όταν είχε ελέγξει την ώρα. Η Δευτέρα υποσχόταν να είναι ενδιαφέρουσα, πολύ ενδιαφέρουσα και ίσως, απλώς ίσως, πιο περίπλοκη από όσο μπορούσε να φανταστεί, γιατί η Δάφνη είχε μάθει στα 26 χρόνια της ζωής της ότι οι πιο απλές στιγμές, ένα χυμένο φλιτζάνι καφέ, μια ευγενική λέξη, μια χειρονομία βοήθειας, είχαν τη δύναμη να αλλάξουν τα πάντα. Απλώς δεν φανταζόταν πόσο. Η Δευτέρα έφτασε φέρνοντας μαζί της ένα μείγμα άγχους και ελπίδας. Για τον Αλέξανδρο ήταν η πρώτη μέρα στη δουλειά που θα άλλαζε τα πάντα. Για τη Δάφνη ήταν η μέρα που ο προσεκτικά οργανωμένος κόσμος της θα άρχιζε να καταρρέει με τρόπους που ποτέ δεν είχε φανταστεί. Έχετε νιώσει ποτέ αυτή την αίσθηση ότι κάτι σημαντικό πρόκειται να συμβεί? Αυτό το σφίξιμο στο στομάχι που δεν είναι ακριβώς φόβος, αλλά ούτε και μόνο ενθουσιασμός. Είναι σαν το σύμπαν να ψιθυρίζει ότι τίποτα δεν θα είναι όπως πριν. Ο Αλέξανδρος το ένιωσε όταν φίλησε την Ελένη πριν φύγει. Η Δάφνη το ένιωσε όταν διάλεξε τα ρούχα εκείνο το πρωί, αλλάζοντας 3 φορές πριν αποφασίσει. «Θα είσαι καλά με την κυρία Θάλια?» είχε ρωτήσει ο Αλέξανδρος την κόρη του ενώ ετοίμαζαν το πρωινό. «Ναι, μπαμπά», είπε ότι θα μου μάθει να φτιάχνω μπισκότα σήμερα. Η Ελένη χαμογέλασε, αλλά τα μάτια της αποκάλυπταν ανησυχία. «Θα σου αρέσει η νέα δουλειά, θα τη λατρέψω και ξέρεις γιατί? Γιατί τώρα θα μπορώ να σου δώσω όλα όσα σου αξίζουν. Εγώ απλώς θέλω να είσαι ευτυχισμένος, μπαμπά». Αυτά τα λόγια αντιχούσαν στο μυαλό του Αλέξανδρου καθ' όλη τη διαδρομή προς την εταιρεία. Ευτυχία. Πότε ήταν η τελευταία φορά που είχε επιτρέψει στον εαυτό του να το σκεφτεί πραγματικά από τότε που είχε φύγει η πρώην σύζυγος, αφήνοντας τον μόνο με ένα μικρό παιδί και συσσωρευμένα χρέη? Η ευτυχία έμοιαζε με μια μακρινή πολυτέλεια. Η επιβίωση ήταν η προτεραιότητα. Αλλά εκείνο το πρωί, περπατώντας στους διαδρόμους της νέας εταιρείας, ο Αλέξανδρος επέτρεψε στον εαυτό του μια στιγμή ελπίδας. Η Δάφνη είχε φτάσει 1 ώρα νωρίτερα, όπως έκανε πάντα. Αυτό ήταν το τελετουργικό της, να φτάνει πριν από όλους,
να ελέγχει τις διαδικασίες της ημέρας, να βεβαιώνεται ότι όλα ήταν τέλεια οργανωμένα, έλεγχος. Αυτό ήταν που την κρατούσε σε λειτουργία. «Δάφνη, οι νέοι υπάλληλοι ξεκινούν σήμερα», της θύμισε η Σοφία μόλις έφτασε. «Μπορείτε να κάνετε την ενσωμάτωση». «Φυσικά. Πόσοι είναι?» 5. 3 ξεκινούν στις 8, 2 στις 9. Ο Αλέξανδρος είναι ένας από αυτούς που ξεκινούν στις 8. Η καρδιά της Δάφνης επιτάχυνε, αλλά το πρόσωπό της παρέμεινε ουδέτερο. Χρόνια εκπαίδευσης για να κρύβει συναισθήματα επιτέλους χρησιμεύουν σε κάτι. Όταν ο Αλέξανδρος μπήκε στην αίθουσα ενσωμάτωσης μαζί με άλλους 2 νέους υπαλλήλους, τα μάτια του συνάντησαν αμέσως τα δικά της. Χαμογέλασε, ένα γνήσιο χαμόγελο που φώτισε το κουρασμένο πρόσωπό του. Η Δάφνη πήρε μια βαθιά ανάσα και πήρε την επαγγελματική της στάση. «Καλημέρα σε όλους. Το όνομά μου είναι Δάφνη και θα είμαι υπεύθυνη για την ενσωμάτωσή σας στην εταιρεία. Θα ξεκινήσουμε κατά τις επόμενες 2 ώρες». Εξήγησε πολιτικές, διαδικασίες, ωφέλη και εταιρική κουλτούρα. Ο Αλέξανδρος την παρατηρούσε με διπλή προσοχή, όχι μόνο απορροφώντας τις πληροφορίες, αλλά προσπαθώντας να καταλάβει τη γυναίκα μπροστά του. Ήταν διαφορετική από εκείνο το φρενιασμένο και ένοχο άτομο του ατυχήματος. Εδώ ήταν γεμάτη αυτοπεποίθηση, σαφής και εντυπωσιακά γνώστης κάθε λεπτομέρειας της εταιρείας. «Επιτρέψτε μου να μοιραστώ κάτι σημαντικό μαζί σας. Ο τρόπος που ξεκινάμε κάτι νέο καθορίζει πώς θα συνεχίσουμε. Οι πρώτες εντυπώσεις δεν είναι το παν, αλλά είναι κάτι». Και εκείνη τη στιγμή η Δάφνη έθετε ένα πρότυπο, άψογο επαγγελματισμό, ασφαλή απόσταση, αλλά τα πρότυπα είναι φτιαγμένα για να σπάνε. Αν έχετε απορίες κατά τις πρώτες ημέρες, μπορείτε να με αναζητήσετε. Η Δάφνη ολοκλήρωσε την παρουσίαση. «Βρίσκομαι συνήθως στον 3ο όροφο, γραφείο 304. Όταν οι άλλοι 2 υπάλληλοι έφυγαν, ο Αλέξανδρος παρέμεινε. «Έπρεπε να σας ευχαριστήσω ξανά», είπε, αναφερόμενος στην προηγούμενη φορά. «Μου σώσατε κυριολεκτικά τη ζωή». «Απλώς διόρθωνα το λάθος μου», απάντησε η Δάφνη, διατηρώντας επαγγελματικό τόνο. «Δεν ήταν κάτι περισσότερο. Δεν χρειαζόταν να ψάξετε για μια λύση. Δεν χρειαζόταν να μου δώσετε εκείνη τη συμβουλή για τη βιωσιμότητα. Έκανε τη διαφορά». Η Δάφνη ένιωσε τη ζέστη να ανεβαίνει στο λαιμό της. Είχε δώσει αυτή τη συμβουλή επειδή γνώριζε τους συνεντευξιαστές, επειδή είχε πρόσβαση στα επιθυμητά προφίλ, αλλά εκείνος δεν μπορούσε να το ξέρει αυτό. «Χαίρομαι που πήγαν όλα καλά. Τώρα, αν μου επιτρέπετε, έχω άλλους νέους υπαλλήλους που έρχονται σύντομα». Φυσικά. Απλώς κάτι ακόμα». Της έδωσε ένα προσεκτικά τυλιγμένο πακέτο, το ρούχο της. «Το έπλυνα και το σιδέρωσα. Η κόρη μου επέμεινε να βάλω ένα ευχαριστήριο σημείωμα». Η Δάφνη πήρε το πακέτο, νιώθοντας την υφή του χαρτιού κάτω από τα δάχτυλά της. Μέσα, στερεωμένο με ένα πολύχρωμο κλιπ, υπήρχε ένα σημείωμα γραμμένο με παιδικά γράμματα. «Ευχαριστώ που βοήθησες τον μπαμπά μου. Είσαι ωραία, Ελένη». Κάτι σφίχτηκε στο στήθος της Δάφνης, ένα κύμα συναισθήματος τόσο έντονο που χρειάστηκε να στρέψει το βλέμμα της. «Ευχαριστήστε την για μένα», κατάφερε να πει η Δάφνη. Η φωνή της λίγο πιο χαμηλή. Ο Αλέξανδρος την κατάλαβε και έφυγε, αφήνοντάς την μόνη με το πακέτο στα χέρια και έναν ανεμοστρόβιλο συναισθημάτων που δεν ήταν έτοιμη να επεξεργαστεί. Οι επόμενες ημέρες καθιέρωσαν μια περίεργη ρουτίνα. Ο Αλέξανδρος συναντούσε τη Δάφνη στους διαδρόμους, άλλοτε επίτηδες, άλλοτε τυχαία, και πάντα είχε μια ερώτηση: πώς λειτουργούσε μια συγκεκριμένη διαδικασία, πού βρισκόταν ένα συγκεκριμένο τμήμα, ποιος ήταν ο καλύτερος τρόπος να προσεγγίσει τον προϊστάμενό του. Η Δάφνη απαντούσε: πάντα επαγγελματική, πάντα εξυπηρετική, πάντα διατηρώντας συναισθηματική απόσταση. Αλλά κάτι άλλαζε. Πρέπει να καταλάβετε. Οι σχέσεις χτίζονται σε μικρές στιγμές.
Δεν είναι οι μεγάλες χειρονομίες που δημιουργούν δεσμούς, αλλά οι γρήγορες συζητήσεις στο διάδρομο, τα κοινά χαμόγελα, οι μικρές ευγένειες που επαναλαμβάνονται μέρα με τη μέρα. Έτσι μπαίνουν οι άνθρωποι στη ζωή μας χωρίς να ζητήσουν άδεια. Την τρίτη εβδομάδα ο Αλέξανδρος ανέφερε τυχαία ότι αντιμετώπιζε δυσκολίες με τον άμεσο προϊστάμενό του. «Φαίνεται να έχει πολύ υψηλά πρότυπα», σχολίασε ο Αλέξανδρος κατά τη διάρκεια μιας τυχαίας συνάντησης κοντά στην καφετιέρα. Μια διαφορετική μηχανή σε έναν διαφορετικό όροφο, αλλά καφές παρόλα αυτά. Η Δάφνη γνώριζε ακριβώς ποιος ήταν ο προϊστάμενος. Γνώριζε επίσης μέσα από τις αναφορές απολύσεων που είχε επεξεργαστεί ότι ο άνδρας είχε ιστορικό απόλυσης νέων υπαλλήλων κατά τη διάρκεια της δοκιμαστικής περίοδου. 4 άτομα τους τελευταίους 6 μήνες. «Εκτιμά την πρωτοβουλία», είπε η Δάφνη προσεκτικά, «και τη σχολαστική τεκμηρίωση. Αν τεκμηριώσετε όλες τις διαδικασίες και τα αποτελέσματά σας από την αρχή, θα είστε ένα βήμα μπροστά». «Τεκμηρίωση πώς?» «Δημιουργήστε ένα αρχείο επιτευγμάτων, κάθε ολοκληρωμένο έργο, κάθε πρόβλημα που επιλύθηκε, κάθε θετική ανατροφοδότηση. Φαίνεται κουραστικό, αλλά θα σας σώσει τη ζωή στις αξιολογήσεις». Ο Αλέξανδρος την παρατήρησε για ένα αρκετά μεγάλο διάστημα. «Πώς γνωρίζετε τόσα πολλά για αυτό?» «Είναι η δουλειά μου να γνωρίζω την εταιρεία», απάντησε η Δάφνη, αλλά η αποφυγή του βλέμματος την πρόδωσε. «Εδώ είναι μια αλήθεια που έμαθα, παρατηρώντας αμέτρητες ιστορίες σε όλη τη ζωή. Η προστασία των ανθρώπων που μας ενδιαφέρουν είναι ένα ένστικτο που δεν μπορούμε να απενεργοποιήσουμε, ακόμα και όταν θα έπρεπε». Η Δάφνη προσπαθούσε να κρατήσει αποστάσεις, αλλά κάθε συμβουλή που έδινε, κάθε πληροφορία που μοιραζόταν, την έφερνε πιο κοντά. Στο τέλος του πρώτου μήνα συνέβη το πρώτο πραγματικά ανησυχητικό περιστατικό. Η Δάφνη εξέταζε παροχές όταν χτύπησε το τηλέφωνό της. Ήταν από το συνεργαζόμενο νοσοκομείο της εταιρείας. «Έχουμε ένα παιδί εδώ, την Ελένη. Ο πατέρας εργάζεται εκεί. Μπορείτε να τον εντοπίσετε?» Το αίμα της Δάφνης πάγωσε. «Πώς τον λένε?» «Αλέξανδρο». Δεν δίστασε. Έτρεξε στο τμήμα του, τον βρήκε σε σύσκεψη και αγνοώντας το πρωτόκολλο χτύπησε την πόρτα. «Πρέπει να μιλήσω με τον Αλέξανδρο. Είναι επίγον». Είδε το στιγμιαίο πανικό στα μάτια του όταν την είδε στην πόρτα. «Η κόρη σας είναι στο νοσοκομείο. Τίποτα σοβαρό», πρόσθεσε γρήγορα, βλέποντάς τον να χλωμιάζει. «Αλλά πρέπει να πάτε τώρα». Στον δρόμο προς το πάρκινγκ, ο Αλέξανδρος έτρεμε ορατά. Τι συνέβη? Ήταν καλά σήμερα το πρωί. Έπρεπε να είχα παρατηρήσει κάτι. Έπρεπε να είχα... «Σταματήστε», είπε η Δάφνη σταθερά, περπατώντας δίπλα του. «Δεν είχατε τρόπο να το ξέρετε. Τα παιδιά αρρωσταίνουν ξαφνικά. Συμβαίνει. Δεν μπορώ να τη χάσω. Είναι το μόνο που έχω». Η ομή ευαλωτότητα στη φωνή του ράγισε κάτι μέσα στη Δάφνη. Χωρίς να το σκεφτεί, άγγιξε το μπράτσο του. «Δεν θα τη χάσετε. Θα τηλεφωνήσω στο νοσοκομείο. Θα ενεργοποιήσω το ανώτερο πρόγραμμα υγείας. Θα διασφαλίσω ότι θα έχει την καλύτερη φροντίδα. Απλώς πηγαίνετε. Απλώς πηγαίνετε, Αλέξανδρε». Τις επόμενες ώρες η Δάφνη εργάστηκε με μανία. Ενεργοποίησε παροχές που πολλοί υπάλληλοι δεν γνώριζαν καν ότι υπήρχαν. Τηλεφώνησε σε ειδικούς γιατρούς. Εξασφάλισε ότι η Ελένη θα εξυπηρετούνταν κατά προτεραιότητα. Όταν ο Αλέξανδρος τηλεφώνησε, 3 ώρες αργότερα, η φωνή του ήταν φορτισμένη με συναισθήματα. Ήταν απλώς μια κρίση ασθματος. «Είναι σταθερή». «Αλλά Δάφνη, η φροντίδα που έλαβε, οι γιατροί είπαν ότι κάποιος από την εταιρεία ενεργοποίησε ειδικά πρωτόκολλα». «Η εταιρεία φροντίζει τους υπαλλήλους της», είπε η Δάφνη απλά. «Ήσασταν εσείς, έτσι δεν είναι? Ξέρω ότι ήσασταν εσείς». Η Δάφνη δεν απάντησε. «Γιατί?» ρώτησε, η φωνή του σχεδόν ψίθυρος. «Γιατί τα κάνετε όλα αυτά?» «Επειδή ξέρω τι είναι να μεγαλώνεις χωρίς κανέναν να νοιάζεται πραγματικά για σένα», σκέφτηκε η Δάφνη. «Επειδή βλέπω σε σένα κάτι που με κάνει να θέλω να γίνω καλύτερη. Επειδή
Όταν κοιτάζω την κόρη σου, βλέπω ένα παιδί που έχει αυτό που εγώ ποτέ δεν είχα. Έναν πατέρα που την αγαπά ανεβόρον, επειδή είναι το σωστό να κάνω. Ήταν αυτό που είπε. Εκείνο το βράδυ, μόνη στο διαμέρισμά της, η Δάφνη επιτέλους παραδέχτηκε στον εαυτό της αυτό που αρνιόταν. Τον νοιαζόταν τον Αλέξανδρο, τον αγώνα του, την κόρη του, την θεμελιώδη αξιοπρέπεια που ακτινοβολούσε και αυτό την τρομοκρατούσε. Έχετε νιώσει ποτέ σαν να βρίσκεστε στην άκρη ενός γκρεμού, γνωρίζοντας ότι ένα βήμα παραπάνω θα άλλαζε τα πάντα? Η Δάφνη βρισκόταν σε αυτόν τον γκρεμό και το πιο τρομακτικό. Ένα μέρος της ήθελε να πηδήξει. Τον δεύτερο μήνα οι συζητήσεις μεταξύ τους έγιναν πιο συχνές και πιο προσωπικές. Ο Αλέξανδρος άρχισε να μοιράζεται ιστορίες για την Ελένη. Η Δάφνη προσεκτικά μοιραζόταν μικρές αλήθειες για τον εαυτό της. Αλήθειες που δεν θα αποκάλυπταν την ταυτότητά της, αλλά ήταν γνήσιες. «Έχετε οικογένεια?» ρώτησε ο Αλέξανδρος μια μέρα. «Περίπλοκο», απάντησε η Δάφνη. «Είμαστε σε απόσταση εκ επιλογής της δικής μου. Δεν καταλαβαίνουν τις επιλογές μου, γι' αυτό επέλεξα να αποδείξω την αξία μου μόνη μου». Ο Αλέξανδρος την άκουσε σαν να καταλάβαινε τέλεια. Μερικές φορές η οικογένεια είναι πιο βαρύ φορτίο παρά στήριγμα. Ακριβώς. Ήταν εκείνη τη στιγμή μοιράζοντας αυτή τη μικρή αλήθεια που η Δάφνη συνειδητοποίησε. Έφτιαχνε κάτι αληθινό μαζί του, όχι βασισμένο σε ψέματα, αλλά σε μερικές αλήθειες που παρόλα αυτά ήταν αυθεντικές. Και όταν η Ελένη επισκέφθηκε το γραφείο για πρώτη φορά, τρέχοντας κατευθείαν στη Δάφνη και αγκαλιάζοντας τα πόδια της, λέγοντας «Εσύ είσαι η κυρία που βοήθησε στο νοσοκομείο», η Δάφνη ένιωσε την καρδιά της να σπάει και να ξαναχτίζεται ταυτόχρονα, γιατί εκεί, σε αυτό το χαμογελαστό παιδί και σε αυτόν τον ειλικρινή άνδρα, η Δάφνη είδε κάτι που ποτέ δεν είχε φανταστεί να βρει, μια ευκαιρία να αγαπηθεί, όχι για αυτό που αντιπροσώπευε, αλλά για αυτό που είχε επιλέξει να είναι, και αυτό άξιζε κάθε ρίσκο. Ο τρίτος μήνας έφερε ανεπαίσθητες αλλά σημαντικές αλλαγές. Η Δάφνη παρατήρησε ότι άρχισε να ψάχνει τον Αλέξανδρο στους διαδρόμους, ότι η καρδιά της επιταχυνόταν όταν έβλεπε ένα μήνυμα από αυτόν στο εσωτερικό σύστημα, ότι χαμογελούσε ακούσια όταν σκεφτόταν κάτι αστείο που είχε πει. Αυτό την τρόμαζε βαθιά. Έχετε προσπαθήσει ποτέ να ελέγξετε κάτι που είναι σαφώς εκτός του ελέγχου σας? Είναι σαν να προσπαθείτε να κρατήσετε νερό ανάμεσα στα δάχτυλά σας. Όσο πιο πολύ σφίγγεται, τόσο πιο πολύ γλιστράει. Η Δάφνη ανακάλυπτε ότι τα συναισθήματα δεν υπακούουν σε στρατηγικό σχεδιασμό ή σχολαστική τεκμηρίωση. Ένα πρωί βρισκόταν στον τρίτο όροφο όταν άκουσε θυμωμένες φωνές να προέρχονται από μία αίθουσα συσκέψεων. Μία από αυτές ήταν του Αλέξανδρου. «Τα έλεγξα όλα 3 φορές. Τα δεδομένα είναι σωστά». «Τα δεδομένα σας έρχονται σε αντίθεση με την αναφορά του Πέτρου». Η φωνή του προϊσταμένου ακουγόταν ψυχρή. «Κάποιος κάνει λάθος και εσείς είστε ο νεοφερμένος εδώ». Η Δάφνη σταμάτησε, προσποιούμενη ότι έλεγχε κάτι στο τηλέφωνο της ενώ άκουγε. «Με όλο το σεβασμό, κύριε, μπορώ να αποδείξω κάθε αριθμό. Έχω πλήρη τεκμηρίωση». «Τεκμηρίωση που εσείς βολικά ετοιμάσατε μόνος σας». «Όχι, κύριε, είναι απευθείας εξαγωγές από το σύστημα. Μπορώ να δείξω το ιστορικό συναλλαγών». Υπήρξε μια μακρά παύση. «Κάντε το μέχρι το τέλος της ημέρας. Αν είναι σωστό, συνεχίζουμε. Αν είναι λάθος...» Η απειλή έμεινε μετέωρη στον αέρα. Όταν ο Αλέξανδρος βγήκε από την αίθουσα, το πρόσωπό του ήταν τεταμένο, αλλά αποφασισμένο. Είδε τη Δάφνη και κάτι στην έκφρασή του μαλάκωσε. «Ακούσατε. Κάποια. Είστε καλά». «Θα είμαι. Τα τεκμηρίωσα όλα όπως προτείνατε. Έχω αποδείξεις». «Τότε θα είστε καλά», είπε η Δάφνη με πεποίθηση που δεν ένιωθε πλήρως. Γνώριζε τον Πέτρο, γνώριζε τις τακτικές του και γνώριζε τον προϊστάμενο αρκετά καλά για να ξέρει ότι ευνοούσε τους παλαιότερους υπαλλήλους.
Εκείνο το απόγευμα η Δάφνη έκανε κάτι που παραβίαζε όλους τους κανόνες της επαγγελματικής της απόστασης. Πρόσβασε στο σύστημα και έλεγξε τις αναφορές του Πέτρου των τελευταίων μηνών. Αυτό που βρήκε την έκανε έξαλλη, ανακολουθίες, μικρές αλλά σταθερές, αριθμοί προσαρμοσμένοι εδώ και εκεί, πάντα ευνοώντας τα δικά του αποτελέσματα. Τίποτα τόσο προφανές που να σήκωνε άμεσα σημαίες, αλλά σχηματίζοντας ένα σαφές μοτίβο για όποιον ήξερε που να ψάξει. Δεν μπορούσε απλώς να δώσει αυτή την πληροφορία στον Αλέξανδρο. Θα ήταν πολύ προφανές ότι τον προστάτευε, αλλά μπορούσε να δημιουργήσει μια κατάσταση όπου θα το έβρισκε μόνος του. Η Δάφνη ετοίμασε μια αναφορά εσωτερικού ελέγχου ρουτίνας, κάτι που έκανε τακτικά στη δουλειά της, και φρόντισε να συμπεριλάβει το τμήμα του Αλέξανδρου. Μετά, τυχαία, ανέφερε κατά τη διάρκεια μιας συνομιλίας στον διάδρομο: «Το τμήμα σας θα δεχτεί έλεγχο ρουτίνας αυτή την εβδομάδα. Είναι στάνταρ διαδικασία, τίποτα το ιδιαίτερο. Αλλά θα έχετε πρόσβαση σε ιστορικές συγκριτικές αναφορές. Μπορεί να είναι χρήσιμο για την πλαισίωση των δικών σας δεδομένων». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε στα μάτια για ένα μεγάλο διάστημα. «Με βοηθάτε πάλι?» «Κάνω τη δουλειά μου», είπε η Δάφνη. Εκείνος έκανε ένα βήμα πιο κοντά. «Γιατί σας νοιάζει τόσο πολύ?» Εκείνη μπορούσε να νιώσει τη ζεστασιά του, την ανεπαίσθητη μυρωδιά του καφέ και κάτι ακαθόριστο που ήταν μοναδικά δικό του. Για μία επικίνδυνη στιγμή η Δάφνη ήθελε να πει την αλήθεια, ολόκληρη. «Επειδή σας αξίζει η δικαιοσύνη», είπε τελικά. «Και επειδή είδα πολλούς καλούς ανθρώπους να βλάπτονται από άδικες εσωτερικές πολιτικές». Δεν ήταν η πλήρης αλήθεια, αλλά ήταν αρκετή αλήθεια. Τις επόμενες ημέρες, με τις αναφορές ελέγχου στα χέρια του, ο Αλέξανδρος όχι μόνο απέδειξε ότι οι αριθμοί του ήταν σωστοί, αλλά ανακάλυψε και τις ασυμφωνίες στις αναφορές του Πέτρου. Η κατάσταση κλιμακώθηκε σε ανώτερα επίπεδα. Ο Πέτρος έλαβε επίσημη επίπληξη και ο Αλέξανδρος ακούσια κέρδισε τη φήμη του σχολαστικού και έντιμου. «Το ξέρατε», είπε ο Αλέξανδρος όταν συνάντησε τη Δάφνη την επόμενη εβδομάδα. Δεν ήταν ερώτηση. «Υποψιαζόμουν συστημικές ανακολουθίες», απάντησε η Δάφνη προσεκτικά. Ο έλεγχος της επιβεβαίωσε. «Με σώσατε πάλι. Εσείς σωθήκατε. Εγώ απλώς έδωσα τα εργαλεία. Εδώ είναι κάτι που πρέπει να καταλάβετε για τις σχέσεις. Χτίζονται σε στρώσεις. Πρώτα η επιφανειακή εμπιστοσύνη, μετά η πρακτική εμπιστοσύνη, μετά η συναισθηματική εμπιστοσύνη. Ο Αλέξανδρος και η Δάφνη περνούσαν επικίνδυνα από τη δεύτερη στην τρίτη στρώση. Και τότε ήρθε το τηλεφώνημα που άλλαξε τα πάντα. Η Δάφνη βρισκόταν σε σύσκεψη όταν το προσωπικό της κινητό τηλέφωνο δονήθηκε επίμονα. Συνήθως θα το αγνοούσε, αλλά κάτι την έκανε να το ελέγξει. Ήταν ένας αριθμός που δεν είχε δει εδώ και 2 χρόνια, ο πατέρας της. Το αίμα της πάγωσε στις φλέβες της. Δεν τηλεφωνούσε ποτέ. Έστελνε δικηγόρους, βοηθούς, εκπροσώπους, αλλά ποτέ δεν τηλεφωνούσε προσωπικά. Με τρεμάμενα χέρια απολογήθηκε από τη σύσκεψη και απάντησε σε έναν άδειο διάδρομο: «Εμπρός, πρέπει να μιλήσουμε». Η φωνή ήταν η ίδια που στίχιωνε τους εφιάλτες και τα παιδικά της όνειρα, δυνατή, αυταρχική, άκαμπτη. «Δεν έχουμε τίποτα να συζητήσουμε. Είμαι στο κτίριο, 20ος όροφος, εκτελεστική αίθουσα συσκέψεων. Έχεις 10 λεπτά. «Δεν θα έρθω. Δάφνη Ελένη Βασιλείου», το πραγματικό της όνομα. «Όχι Δάφνη Παπά, η βοηθός του ανθρώπινου δυναμικού. Νομίζεις πραγματικά ότι δεν θα ανακάλυπτα πού βρίσκεται η κόρη μου?» Ο κόσμος έμοιαζε να σταμάτησε. «Πώς το?» 10 λεπτά. Έκλεισε το τηλέφωνο. Η Δάφνη ακούμπησε στον τοίχο νιώθοντας τα πόδια της να λυγίζουν. 2 χρόνια. 2 χρόνια χτίζοντας μια ξεχωριστή ζωή, αποδεικνύοντας την αξία της, τεκμηριώνοντας κάθε επίτευγμα. 2 χρόνια που μόλις είχαν καταρρεύσει με ένα τηλεφώνημα. Ανέβηκε στον 20ο όροφο, νιώθοντας σαν να πήγαινε στη δική της δίκη. Η εκτελεστική αίθουσα
συσκέψεων ήταν ό,τι θυμόταν από τον κόσμο που είχε εγκαταλείψει. Γυαλί, ατσάλι, εντυπωσιακή θέα στην πόλη και στο κέντρο, ο πατέρας της. Πιο γκρίζα μαλλιά από ό,τι πριν από 2 χρόνια, αλλά η στάση του ήταν η ίδια. Προσωποποίηση της απόλυτης εξουσίας. «Καθίστε. Προτιμώ να σταθώ». Δεν ήταν παράκληση. Η Δάφνη κάθισε περισσότερο από εξάντληση παρά από υπακοή. «Τι θέλετε?» «Να μάθω γιατί η κόρη μου παίζει τη φτωχή ενώ έχει πρόσβαση σε εκατομμύρια». «Δεν παίζω. Ζω», γέλασε. Ένας άχαρος ήχος. «Εργάζεσαι σε μία θέση που πληρώνει όσο ξοδεύω εγώ σε εταιρικά γεύματα, ζώντας σε ένα διαμέρισμα μικρότερο από την καρνταρόμπα μου. Αυτό δεν είναι ζωή, είναι παιδική πείσμα. Είναι η ζωή μου χτισμένη από μένα, χωρίς το όνομά σας, χωρίς τα χρήματά σας, χωρίς τις προσδοκίες σας. Και νομίζετε ότι αποδείξατε τι ακριβώς, ότι μπορείτε να επιβιώσετε στον πραγματικό κόσμο». Έσκυψε μπροστά. «Εργάζεστε στην εταιρεία μου, χρησιμοποιώντας τους πόρους μου, ζώντας υπό την εταιρική μου στέγη. Δεν μου δραπετεύσατε, Δάφνη. Απλώς αλλάξατε όροφο». Η αλήθεια αυτών των λόγων την χτύπησε σαν γροθιά. «Δεν γνώριζα ότι ήταν η εταιρεία σας όταν ξεκίνησα, αλλά το ανακαλύψατε και μείνατε. Γιατί?» Η Δάφνη δεν είχε απάντηση σε αυτό. Ή είχε, αλλά δεν ήταν έτοιμη να την παραδεχτεί. «Ήρθα εδώ για να σας κάνω μια προσφορά», συνέχισε ο πατέρας της. «Επιστρέψτε στο σπίτι, αναλάβετε την νόμιμη θέση σας στην εταιρεία. Θα αναγνωρίσω δημόσια τη δουλειά σας των τελευταίων 2 ετών. Κερδίζετε αυτό που πάντα θέλατε. Αναγνώριση για την αξία σας. Και σε αντάλλαγμα σταματάτε αυτή τη φαντασία. Επιστρέφετε σε αυτό που πραγματικά είστε. Εγώ είμαι αυτό που επιλέγω να είμαι. Και αυτή η επιλογή περιλαμβάνει αυτόν τον άντρα, τον μονογονέα πατέρα, που εργάζεται 3 ορόφους πιο πάνω». Η Δάφνη ένιωσε το αίμα της να παγώνει ξανά. «Με παρακολουθείτε. Προστατεύω τις επενδύσεις μου και εσείς, είτε το θέλετε είτε όχι, είστε μία επένδυση. Αυτός ο άντρας έχει χρέη. Ένα μέτριο εργασιακό ιστορικό μέχρι να πάρει αυτή τη δουλειά και μία κόρη να συντηρήσει. Νομίζετε ότι είναι αγάπη. Είναι οπορτουνισμός. Δεν γνωρίζετε τίποτα για αυτόν. Γνωρίζω τα πάντα. Ξέρω ότι η πρώην σύζυγός του τον εγκατέλειψε πριν από 3 χρόνια. Ξέρω ότι εργάστηκε σε 4 διαφορετικές δουλειές από τότε. Ξέρω ότι οφείλει 6.000 ευρώ σε ιατρικούς λογαριασμούς της κόρης του. Και ξέρω ότι πολύ βολικά άρχισε να σας πλησιάζει αμέσως μετά την πρόσληψή του. Δεν ξέρει ποια είμαι. Ακόμα όχι, αλλά θα το ανακαλύψει. Και όταν το ανακαλύψει, πόσο χρόνο νομίζετε ότι θα χρειαστεί μέχρι να συνειδητοποιήσει την αξία που αντιπροσωπεύεται? Μια κόρη του ιδιοκτήτη της εταιρείας, οι πόρτες που αυτό ανοίγει». Η Δάφνη σηκώθηκε τρέμοντας από οργή. «Προβάλλεται. Το ότι εσείς βλέπετε μόνο συναλλακτική αξία στους ανθρώπους δεν σημαίνει ότι όλοι είναι έτσι. Εγώ βλέπω τον κόσμο όπως είναι. Εσείς τον βλέπετε όπως θέλετε να είναι. Υπάρχει διαφορά. Δεν θα επιστρέψω και δεν μπορείτε να με αναγκάσετε». «Δεν μπορώ, αλλά μπορώ να τον απολύσω σήμερα. Τώρα ένας μονογονέας πατέρας, χωρίς δουλειά, χωρίς ασφάλιση υγείας για την κόρη του με άσθμα, χωρίς προοπτικές. Γιατί αφού διαδώσω ότι απολύθηκε από την εταιρεία μου, κανείς δεν θα τον προσλάβει». Η Δάφνη ένιωσε δάκρυα απογοήτευσης να της καίνε τα μάτια. «Γιατί θα το κάνατε αυτό?» «Για να σας προστατεύσω. Επειδή αυτό κάνουν οι πατεράδες, ακόμα και όταν οι κόρες είναι πολύ πεισματάρες για να δουν. Αυτό δεν είναι προστασία, είναι έλεγχος. Πείτε το όπως θέλετε. Έχετε 24 ώρες να αποφασίσετε. Επιστρέφετε στην οικογενειακή αγκαλιά και αυτός διατηρεί τη δουλειά του. Ή συνεχίζετε αυτή τη φαντασία και χάνει τα πάντα. Αυτό είναι εκβιασμός. Αυτή είναι η πραγματικότητα, κάτι που αποφύγατε τα τελευταία 2 χρόνια». Όταν η Δάφνη βγήκε από εκείνη την αίθουσα, ένιωθε σαν να της είχαν τραβήξει τη γη κάτω από τα πόδια.
Όλα όσα είχε χτίσει, όλα όσα είχε αποδείξει, φάνηκαν ξαφνικά εύθραυστα και ασήμαντα μπροστά στην ομή δύναμη που ασκούσε ο πατέρας της. Πέρασε το υπόλοιπο της ημέρας σε αυτόματο πιλότο, επεξεργαζόμενη έγγραφα χωρίς να τα βλέπει πραγματικά, απαντώντας σε ερωτήσεις χωρίς να τις ακούει πραγματικά. Και τότε, στο τέλος του ωραρίου, ο Αλέξανδρος εμφανίστηκε στην πόρτα της. «Είστε καλά, φανήκατε απόμακροι σήμερα». Η Δάφνη τον κοίταξε, την γνήσια ανησυχία του, την φυσική του καλοσύνη, την θεμελιώδη ειλικρίνειά του και ήξερε ότι δεν μπορούσε να τον αφήσει να χάσει τα πάντα εξαιτίας της. «Αλέξανδρε, πρέπει να κρατήσουμε αποστάσεις». Εκείνος ανασήκωσε τα φρύδια του, εμφανώς, έκπληκτος. «Τι? Επαγγελματική απόσταση. Αυτό γίνεται περίπλοκο». «Περίπλοκο όπως... Εγώ εργάζομαι στο ανθρώπινο δυναμικό. Εσείς είστε υπάλληλος, δεν είναι σωστό». «Δάφνη, τι συνέβη?» «Τίποτα δεν συνέβη. Απλώς συνειδητοποίησα ότι ξεπερνούμε όρια που δεν θα έπρεπε». Έκανε ένα βήμα μέσα στην αίθουσα, κλείνοντας την πόρτα πίσω του. «Δεν σας πιστεύω». «Δεν έχει σημασία αν πιστεύετε, έτσι είναι. Κοιτάξτε με και πείτε ότι δεν νιώθετε τίποτα». Η Δάφνη ανάγκασε τον εαυτό της να τον κοιτάξει στα μάτια. «Δεν μπορώ να νιώσω τίποτα». «Όχι έτσι, όχι τώρα». «Γιατί όχι?» «Επειδή ο πατέρας μου θα σας καταστρέψει, επειδή είμαι ένα ζωντανό ψέμα, επειδή όσο πιο κοντά έρχεστε, τόσο μεγαλύτερο κίνδυνο διατρέχετε, επειδή είναι λάθος», ήταν αυτό που είπε. Ο Αλέξανδρος την μελέτησε για αρκετό χρόνο. Μετά απαλά είπε: «Λέτε ψέματα όχι για τα συναισθήματά σας, αλλά για τους λόγους. Δάφνη, είναι εντάξει. Ό,τι κι αν συμβαίνει, όποιος κι αν είναι ο πραγματικός λόγος, θα σεβαστώ το αίτημά σας». Γύρισε να φύγει, μετά σταμάτησε στην πόρτα. «Αλλά όταν θα είστε έτοιμοι για την αλήθεια, την πραγματική αλήθεια, θα είμαι εδώ. Γιατί ό,τι κι αν κουβαλάτε μόνοι σας, δεν χρειάζεται να το κουβαλάτε. Όχι πια». Όταν εκείνος έφυγε, η Δάφνη τελικά άφησε τα δάκρυα να κυλήσουν. Εκείνη η νύχτα ήταν μία από τις πιο μακρές της ζωής της. Κάθισε στο μικρό διαμέρισμα που αγαπούσε, περιτριγυρισμένη από τη ζωή που είχε χτίσει, και αντιμετώπισε την αδύνατη αλήθεια. Είχε ερωτευτεί. Είχε ερωτευτεί τον άνδρα που είχε γνωρίσει με τον πιο καταστροφικό τρόπο, τον πατέρα που αγαπούσε την κόρη του περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, τον αφοσιωμένο επαγγελματία που τεκμηρίωνε κάθε μικρό επίτευγμα, τον ειλικρινή άνδρα που έβλεπε μέσα από τις άμυνές της. Και τώρα έπρεπε να επιλέξει ανάμεσα στο να τον προστατεύσει και στο να είναι μαζί του, γιατί η οδυνηρή αλήθεια ήταν ότι δεν μπορούσε να έχει και τα δύο. Ο πατέρας της είχε δώσει 24 ώρες. Σε 24 ώρες έπρεπε να αποφασίσει την ανεξαρτησία της ή την ασφάλειά του, την αλήθεια της ή το μέλλον του, την καρδιά της ή τη ήσυχη συνείδησή της. Η Δάφνη κοίταξε τα έγγραφα που κρατούσε, σχολαστικά αρχεία κάθε έργου, κάθε επίτευγματος, κάθε απόδειξης ότι τα είχε καταφέρει μόνη της, 2 χρόνια δουλειάς, 2 χρόνια αποδείξεων, και μετά κοίταξε το σημείωμα που ακόμα κρατούσε στο πορτοφόλι της, τα παιδικά γράμματα της Ελένης. «Είσαι ωραία. Οι μικρές πράξεις φέρνουν μεγάλα αποτελέσματα». Αυτό ήταν που πάντα πίστευε, ότι χτίζοντας τούβλο-τούβλο, επιλογή-επιλογή, θα δημιουργούσε κάτι σημαντικό. Αλλά τι θα γινόταν αν κάποιες επιλογές απαιτούσαν να καταστρέψεις όλα όσα είχες χτίσει για να προστατέψεις αυτό που πραγματικά μετράει? Η Δάφνη δεν γνώριζε την απάντηση, αλλά ήξερε ότι μέχρι αύριο το πρωί θα έπρεπε να τη βρει, και όποια κι αν ήταν η απόφασή της, κάποιος θα πληγωνόταν. Το μόνο ερώτημα ήταν ποιος. Η Δάφνη δεν κοιμήθηκε εκείνο το βράδυ. Πώς θα μπορούσε? Κάθε φορά που έκλεινε τα μάτια της, έβλεπε το πρόσωπο του Αλέξανδρου όταν του ζήτησε απόσταση. Έβλεπε την Ελένη να χαμογελά, γεμάτη αυτοπεποίθηση. Έβλεπε τον πατέρα της αμήλικτο στην εξουσία του. Στις 5 το πρωί εγκατέλειψε την προσπάθεια να κοιμηθεί.
ετοίμασε καφέ που δεν μπορούσε να πιει και κάθισε μπροστά στον υπολογιστή, κοιτάζοντας την άδεια οθόνη, σαν οι απαντήσεις να μπορούσαν να υλοποιηθούν εκεί. Έχετε αντιμετωπίσει ποτέ μια επιλογή όπου όλες οι επιλογές φαίνονται λάθος, όπου ό,τι κι αν αποφασίσετε, κάποιος που αγαπάτε θα πληγωθεί? Είναι μια ιδιαίτερη μοναξιά αυτό το είδος απόφασης, γιατί στο τέλος μόνο εσείς μπορείτε να την πάρετε και μόνο εσείς θα κουβαλάτε το βάρος των συνεπειών. Η Δάφνη σκέφτηκε να τηλεφωνήσει στον Αλέξανδρο και να του πει τα πάντα, την πλήρη αλήθεια. Αλλά τι θα λύσει αυτό? Θα ήταν έξαλλος με το ψέμα και ο πατέρας της θα είχε ακόμα τη δύναμη να τον καταστρέψει. Το να πει την αλήθεια απλώς θα πρόσθετε προδοσία στη λίστα των προβλημάτων. Σκέφτηκε να αντιμετωπίσει τον πατέρα της ξανά, να τον παρακαλέσει για μια άλλη λύση, αλλά γνώριζε αυτόν τον άντρα. Δεν έδινε δεύτερες ευκαιρίες, δεν υποχωρούσε σε τελεσίγραφα. Σκέφτηκε να φύγει ξανά, να αλλάξει πόλη, όνομα, να ξεκινήσει από το μηδέν για τρίτη φορά. Αλλά αυτό θα σήμαινε να εγκαταλείψει τον Αλέξανδρο χωρίς εξηγήσεις, να τον αφήσει ευάλωτο και να αποδείξει ότι ο πατέρας της είχε δίκιο. Απλώς έπαιζε την ανεξάρτητη. Στις 7 το πρωί χτύπησε το τηλέφωνο της. Ήταν η Σοφία. «Δάφνη, πρέπει να έρθεις νωρίτερα σήμερα. Έχουμε μια κατάσταση». Η καρδιά της χτύπησε δυνατά. Τι είδους κατάσταση? Ευνηδιαστικός έλεγχος. Το Διοικητικό Συμβούλιο θέλει να ελέγξει όλες τις διαδικασίες ανθρώπινου δυναμικού των τελευταίων 18 μηνών. Σε θέλουν συγκεκριμένα στη συνάντηση. Η Δάφνη έκλεισε τα μάτια της. Ο πατέρας της δεν θα περίμενε τις 24 ώρες. Φυσικά και όχι. Εξανάγκαζε την κατάσταση. Δημιουργούσε πίεση, την έσπροχνε στη γωνία. «Θα είμαι εκεί σε 30 λεπτά». Όταν η Δάφνη έφτασε στην εταιρεία, η ατμόσφαιρα ήταν τεταμένη. Οι υπάλληλοι ψιθύριζαν στους διαδρόμους. Εξωτερικοί σύμβουλοι κυκλοφορούσαν με φακέλους και φορητούς υπολογιστές. Και στον 20ο όροφο, στην εκτελεστική αίθουσα συσκέψεων, την περίμενε η παγίδα. Ο πατέρας της ήταν εκεί προφανώς, αλλά και 3 εξωτερικοί σύμβουλοι, ο διευθυντής ανθρώπινου δυναμικού και η Σοφία, που φαινόταν εντελώς χαμένη. «Δάφνη, σας παρακαλώ». «Καθίστε», είπε ο διευθυντής ανθρώπινου δυναμικού, η φωνή του επαγγελματική αλλά τεταμένη. «Αυτός είναι ένας έλεγχος ρουτίνας, αλλά χρειαζόμαστε την πλήρη συνεργασία σας». Η Δάφνη κάθισε διατηρώντας ένα ουδέτερο πρόσωπο παρά τον εσωτερικό πανικό. Ο πατέρας της δεν την κοίταξε απευθείας, αλλά εκείνη μπορούσε να νιώσει την παρουσία του σαν μια φυσική δύναμη στην αίθουσα. «Ας ξεκινήσουμε με τις διαδικασίες πρόσληψης των τελευταίων 18 μηνών», είπε ένας από τους συμβούλους ανοίγοντας έναν φορητό υπολογιστή. «Συγκεκριμένα, θέλουμε να κατανοήσουμε τα κριτήρια που χρησιμοποιήθηκαν για την επιλογή των υποψηφίων». Οι επόμενες 3 ώρες ήταν μια εξονυχιστική ανάλυση κάθε απόφασης που είχε πάρει η Δάφνη, κάθε πρόσληψης, κάθε προτινόμενης προαγωγής, κάθε διαδικασίας που είχε επηρεάσει. Και τότε αναπόφευκτα έφτασαν στον Αλέξανδρο. «Αυτός ο υποψήφιος», ο σύμβουλος έδειξε στην οθόνη, «προσλήφθηκε παρά το ότι είχε ένα ακανόνιστο εργασιακό ιστορικό. Πολλαπλές θέσεις εργασίας σε σύντομο χρονικό διάστημα. Γιατί επιλέχθηκε?» Η Δάφνη πήρε μια βαθιά ανάσα. Είχε τα απαραίτητα τεχνικά προσόντα, αποδεδειγμένη εμπειρία σε θέματα βιωσιμότητας, η οποία ήταν η προτεραιότητα του τμήματος. Οι συστάσεις ήταν εξαιρετικές. Οι πολλαπλές θέσεις εργασίας εξηγήθηκαν από νόμιμες προσωπικές περιστάσεις. Και εσείς εμπλεκόσασταν στη διαδικασία επιλογής. Εγώ επεξεργαζόμουν όλους τους υποψηφίους εκείνη την περίοδο, αλλά δεν ήσασταν μέλος της Επιτροπής Συνεντεύξεων. «Όχι, παρόλα αυτά υπάρχει μια σημείωση εδώ», ο σύμβουλος μεγέθυνε κάτι στην οθόνη, «μια άτυπη σύστασή σας που πρότεινε στους συνεντευξιαστές να ρωτήσουν συγκεκριμένα για εμπειρία σε βιώσιμα έργα». Το στομάχι της Δάφνης σφίχτηκε. Είχε γράψει αυτή τη σημείωση μια φαινομενικά αθώα υπενθύμηση στους συνεντευξιαστές,
αλλά τώρα, υπό εξονυχιστικό έλεγχο, φαινόταν ύποπτο. «Κάνω συστάσεις βάσει των προφίλ που ζητούνται από τα τμήματα», είπε η Δάφνη προσεκτικά. Σε αυτή την περίπτωση η βιωσιμότητα ήταν μια ρητή προτεραιότητα και γνωρίζατε αυτόν τον υποψήφιο πριν από τη συνέντευξη. Εδώ ήταν η στιγμή της αλήθειας. Συναντηθήκαμε για λίγο την ημέρα της συνέντευξής του. Ήταν μια τυχαία συνάντηση. Τυχαία. Πώς? Η Δάφνη μπορούσε να νιώσει όλα τα μάτια στην αίθουσα πάνω της, ειδικά του πατέρα της. Έχισα καφέ πάνω του κατά λάθος. Πρόσφερα βοήθεια για να ελαχιστοποιήσω τη ζημιά πριν από τη συνέντευξη. Υπήρξε μια βαριά σιωπή. Μετά ένας από τους συμβούλους είπε «Αυτό δεν τεκμηριώθηκε στη διαδικασία επειδή δεν ήταν σχετικό με τη διαδικασία, αλλά δημιούργησε μια προσωπική σύνδεση πριν από την πρόσληψη». Μια σύνδεση 2 λεπτών βασισμένη σε ένα ατύχημα και μια συγνώμη. Η ανάκριση συνεχίστηκε. Κάθε αλληλεπίδραση μεταξύ αυτής και του Αλέξανδρου αναλύθηκε. Κάθε απόφαση αμφισβητήθηκε. Όταν τελικά τελείωσε, η Δάφνη ένιωθε εξαντλημένη και εκτεθειμένη. «Θα χρειαστεί να το επανεξετάσουμε αυτό πιο βαθιά», είπε ο επικεφαλής σύμβουλος. «Εν τω μεταξύ, Δάφνη, θα απομακρυνθείτε προσωρινά από οποιαδήποτε διαδικασία που αφορά τον εν λόγω υπάλληλο. Κατανοητό». Όταν όλοι έφυγαν, εκτός από τον πατέρα της, εκείνος επιτέλους μίλησε. «Έχετε μέχρι το τέλος της σημερινής ημέρας, όχι πια 24 ώρες, τέλος της ημέρας. Καταστρέφετε τη δουλειά μου. Σας προστατεύω από το να καταστρέψετε τη ζωή σας, κάνοντας τη δουλειά μου των τελευταίων 2 ετών να φαίνεται διεφθαρμένη. Πώς με προστατεύει αυτό? Οι σύμβουλοι δεν θα βρουν τίποτα λάθος, γιατί δεν υπάρχει τίποτα λάθος. Οι διαδικασίες σας είναι άψογες. Το έχω ήδη ελέγξει». Σηκώθηκε κοιτάζοντας την επιτέλους απευθείας. «Αλλά εκείνος θα το ανακαλύψει σήμερα. Όταν οι ελεγκτές αρχίσουν να κάνουν ερωτήσεις για εσάς, εκείνος θα ερευνήσει και θα ανακαλύψει ποια είστε πραγματικά. Και τότε θα χάσετε τη δυνατότητα να ελέγξετε την αφήγηση. Θα το ανακαλύψει από εξωτερικές πηγές. Θα αισθανθεί εξαπατημένος, χειραγωγημένος και θα χάσετε τόσο αυτόν όσο και την επαγγελματική σας αξιοπιστία». Η Δάφνη μισούσε που είχε δίκιο. «Εκτός κι αν», συνέχισε ο πατέρας της, «αναλάβετε τον έλεγχο τώρα. Πείτε την αλήθεια με τους δικούς σας όρους. Δεχτείτε την προσφορά μου. Μετατρέψτε αυτή τη σύγχυση σε μια ιστορία αναγνωρισμένης αξίας. Και εκείνος διατηρεί τη δουλειά του. Κερδίζει ακόμα και μια προαγωγή, αν θέλει, μακριά από εσάς, προφανώς. Μεταγραφή σε άλλο υποκατάστημα, ίσως. Και οι 2 προχωράτε χωρίς να ξαναδείτε ο ένας τον άλλον. Είναι καλύτερα έτσι». Η Δάφνη βγήκε από εκείνη την αίθουσα, νιώθοντας τον κόσμο να καταραίει γύρω της. Κατέβηκε στον 3ο όροφο σε αυτόματο πιλότο, μπήκε στην αίθουσά της, έκλεισε την πόρτα και επιτέλους επέτρεψε στον εαυτό της να νιώσει τα πάντα. Οργή για τον πατέρα της, για τον εαυτό της, για την αδύνατη κατάσταση, φόβο μήπως χάσει τον Αλέξανδρο, μήπως χάσει την ανεξαρτησία της, μήπως χάσει όλα όσα είχε χτίσει. Βαθιά και συντριπτική θλίψη, γιατί γνώριζε βαθιά στην καρδιά της ότι δεν υπήρχε καλή διέξοδος. Ένα χτύπημα στην πόρτα την επανέφερε. «Δάφνη», ήταν ο Αλέξανδρος. «Μπορώ να μπω?» Σκούπισε γρήγορα τα μάτια της και ίσιοσε τη στάση της. «Μπείτε». Εκείνος μπήκε και εκείνη είδε αμέσως ότι το ήξερε. Ίσως όχι όλες τις λεπτομέρειες, αλλά ήξερε ότι κάτι σοβαρό συνέβαινε. «Οι ελεγκτές μου έκαναν ερωτήσεις για εσάς», είπε χωρίς περιστροφές. «Για τη φιλία μας. Το ξέρω. Υπενήχθηκαν ότι μπορεί να με ευνοήσατε στη διαδικασία επιλογής. Δεν ευνοώ κανέναν. Προσληφθήκατε με αξία. Το ξέρω αυτό, αλλά δεν φαίνονται πεπισμένοι». Έκανε ένα βήμα πιο κοντά. «Δάφνη, τι συμβαίνει στην πραγματικότητα?» Ήθελε να το πει. «Θεέ μου, πόσο ήθελε!» Αλλά οι λέξεις σφινώθηκαν στο λαιμό της παγιδευμένες ανάμεσα στον φόβο και την ντροπή.
Είναι περίπλοκο. Τότε απλοποιήστε το, μιλήστε μου. Δεν μπορώ. Δεν μπορείτε ή δεν θέλετε. Και τα δύο. Ο Αλέξανδρος τράβηξε μια καρέκλα και κάθισε, χωρίς να έχει σαφή πρόθεση να φύγει. «Επιτρέψτε μου να σας πω κάτι για τον εαυτό μου», ξεκίνησε. «Όταν έφυγε η πρώην σύζυγός μου, δεν έφυγε απλώς. Μου είπε ότι ποτέ δεν θα ήμουν αρκετός, ότι ήμουν αδύναμος, χωρίς φιλοδοξία, ένας αποτυχημένος παροχέας. Και ξέρετε τι ήταν το χειρότερο? Ένα μέρος μου το πίστεψε». Η Δάφνη τον κοίταξε, βλέποντας την ομή ευαλωτότητα στα μάτια του. «Πέρασα 3 χρόνια πιστεύοντας ότι είχε δίκιο. Δούλεψα σε δουλειές που μισούσα, δέχτηκα ταπεινώσεις. Συμβιβάστηκα με ψίχουλα γιατί νόμιζα ότι αυτό μου άξιζε». Έσκυψε μπροστά. «Μέχρι που σας βρήκα, εσάς που με είδατε όχι ως έναν απελπισμένο αποτυχημένο, αλλά ως κάποιον με δυνατότητες. Μου δώσατε εργαλεία, γνώση, ευκαιρίες να αποδείξω την αξία μου. Αλέξανδρε, αφήστε με να τελειώσω. Με βοηθήσατε να ανακτήσω κάτι που νόμιζα ότι είχα χάσει. Την πίστη στον εαυτό μου. Και τώρα σας βλέπω να καταστρέφεστε με μυστικά, να απομονώνεστε με φόβο. Και πρέπει να σας ανταποδώσω τη χάρη. Πρέπει να έχετε πίστη όχι σε μένα, στον εαυτό σας». Τα δάκρυα που η Δάφνη κρατούσε άρχισαν να οικυλούν. «Κι αν η αλήθεια καταστρέψει τα πάντα, τότε θα ξαναχτίσουμε μαζί. Δεν καταλαβαίνετε πόσο μεγάλο είναι αυτό. Τότε βοηθήστε με να καταλάβω». Η Δάφνη κοίταξε αυτόν τον άνδρα ειλικρινή, ευγενικό, δυνατό, παρά όλες τις αντιξοότητες, και πήρε την πιο τρομακτική απόφαση της ζωής της. «Το όνομά μου δεν είναι Δάφνη Παπά». Είδε τη σύγχυση στο πρόσωπό του. «Είναι Δάφνη Ελένη Βασιλείου. Είμαι η κόρη του ιδιοκτήτη αυτής της εταιρείας». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Είδε τα συναισθήματα να περνούν από το πρόσωπό του. Σοκ, σύγχυση, θυμός, πόνος. «Ψέματα είπατε», είπε τελικά, η φωνή του χαμηλή και ελεγχόμενη. «Όλο αυτό τον καιρό ψέματα είπατε». «Ναι, γιατί? Επειδή έφυγα από την οικογένειά μου πριν από 2 χρόνια. Άλλαξα το όνομά μου, την εμφάνισή μου, όλη μου τη ζωή. Πήρα αυτή τη δουλειά χωρίς να ξέρω ότι ήταν της εταιρείας του πατέρα μου. Όταν το ανακάλυψα, ήμουν ήδη πολύ επενδυμένη στην απόδειξη ότι μπορούσα να τα καταφέρω μόνη μου. Και εγώ τι ήμουν σε όλη αυτή την ιστορία? Ένα έργο, ένας τρόπος να αποδείξω κάτι. Όχι, είστε». Η Δάφνη πάλεψε να βρει λέξεις. «Είστε το πιο αληθινό πράγμα που μου έχει συμβεί εδώ και χρόνια, αλλά όσο πιο κοντά ερχόμουν, τόσο πιο επικίνδυνο γινόταν να πω την αλήθεια. Επικίνδυνο όπως ο πατέρας μου ανακάλυψε για εσάς, για εμάς. Μου έδωσε ένα τελεσίγραφο. Να επιστρέψω στην οικογένεια και να αναλάβω τη θέση μου, αλλιώς θα σας απολύσει σήμερα και θα διασφαλίσει ότι δεν θα ξαναδουλέψετε ποτέ σε κανένα αξιοπρεπές μέρος». Ο Αλέξανδρος σηκώθηκε, περνώντας τα χέρια του μέσα από τα μαλλιά του. «Οπότε όλα αυτά, ο έλεγχος, οι ερωτήσεις, είναι για να μας χωρίσει. Είναι για έλεγχο. Θέλει να με αναγκάσει να επιστρέψω. Και εσείς είστε η μόχλευση που χρησιμοποιεί». «Και εσείς τι θέλετε?» «Θέλω να είστε ασφαλείς. Θέλω η Ελένη να έχει τη ζωή που της αξίζει. Θέλω να μην χάσετε τα πάντα εξαιτίας μου». Αυτό δεν ήταν αυτό που ρώτησα. Γύρισε να την κοιτάξει απευθείας. «Τι θέλετε, Δάφνη? Όχι ως κόρη, όχι ως υπάλληλος. Εσείς». Και εκεί ήταν η ερώτηση που απέφευγε από τότε που ξεκίνησαν όλα. «Σας θέλω», ψιθύρισε. «Θέλω να ξυπνάω και να μην χρειάζεται να λέω ψέματα για το ποια είμαι. Θέλω να γνωρίσω καλύτερα την Ελένη. Θέλω να χτίσω κάτι αληθινό που να μην βασίζεται στο φόβο ή τον έλεγχο. Αλλά δεν μπορώ να το έχω αυτό. Γιατί το να το έχω σημαίνει να σας καταστρέψω». Ο Αλέξανδρος παρέμεινε σιωπηλός για αρκετό χρόνο. Μετά, προς έκπληξή της, γέλασε. Ένας γεμάτος χιούμορ ήχος. «Ξέρετε τι είναι ηρωνικό?
Πέρασα 3 χρόνια νομίζοντας ότι δεν ήμουν αρκετός και τώρα ανακαλύπτω ότι ερωτεύτηκα κάποια τόσο πέρα από τις δυνατότητές μου που είναι κυριολεκτικά η κόρη του αφεντικού μου. Δεν είστε πέρα από τις δυνατότητες κανενός. Είστε απίστευτος, Αλέξανδρε. Είστε ένας υπέροχος πατέρας, ένας αφοσιωμένος επαγγελματίας, ένας καλός άνθρωπος. Οποιοσδήποτε θα ήταν τυχερός να... Τότε γιατί φαίνεται να είμαστε σε αντίθετες πλευρές μιας αβύσσου? Επειδή είμαστε και δεν ξέρω πώς να τη διασχίσω. Εκείνη τη στιγμή χτύπησε το τηλέφωνο του Αλέξανδρου. Το έλεγξε και η έκφρασή του άλλαξε αμέσως. «Είναι το σχολείο της Ελένης. Πρέπει να απαντήσω». Η Δάφνη τον παρατήρησε καθώς μιλούσε, βλέποντας την ανησυχία να μεγαλώνει στο πρόσωπό του. «Έρχομαι αμέσως», είπε και έκλεισε. Η Ελένη είχε άλλη μια κρίση ασθματος, πιο δυνατή αυτή τη φορά, καλούν ασθενοφόρο. «Πηγαίνετε τώρα, Αλέξανδρε, δεν έχουμε τελειώσει. Η κόρη σας χρειάζεται. Πηγαίνετε, τα υπόλοιπα θα τα διαχειριστούμε μετά». Εκείνος δίστασε, μετά έγνεψε καταφατικά και έφυγε τρέχοντας. Μόνη ξανά η Δάφνη πήρε το τηλέφωνό της και έκανε μια κλήση. «Πατέρα, δέχομαι». Ήξερα την απόφαση. Η φωνή του ακούστηκε ικανοποιημένη, αλλά με όρους. «Δεν είστε σε θέση να κάνετε απαιτήσεις». «Είμαι. Επειδή με χρειάζεστε όσο σας χρειάζομαι. Θέλετε μια νόμιμη διάδοχο που να έχει το σεβασμό των υπαλλήλων. Έχω αποδείξει ότι μπορώ να το κάνω αυτό, αλλά δεν θα το κάνω υπό έλεγχο, θα το κάνω σε συνεργασία. Συνεχίστε». Ο Αλέξανδρος διατηρεί τη δουλειά του χωρίς μεταφορές, χωρίς υποβιβασμούς, χωρίς αντίπεινα. Ο έλεγχος βρίσκει ακριβώς αυτό που πρέπει να βρει, άψογες διαδικασίες, επειδή ήταν άψογες. Και μου δίνεται πραγματική αυτονομία. Δεν μπορώ να επιστρέψω ως μαριονέτα. Επιστρέφω ως επαγγελματίας με εξουσία λήψης αποφάσεων. Υπήρξε μια μακρά παύση. «Έχετε μεγαλώσει», είπε τελικά ο πατέρας της. «Εντάξει, έχουμε συμφωνία. Κάτι ακόμα, θα το πω στον Αλέξανδρο με τους δικούς μου όρους, στον δικό μου χρόνο. Το έχετε ήδη πει?» «Όχι». Εκείνη δεν απάντησε, αλλά η σιωπή επιβεβαίωσε. Πώς αντέδρασε, με δικαιολογημένο θυμό. Θα το ξεπεράσει ή όχι? Σε κάθε περίπτωση δεν είναι πια δικό μου πρόβλημα. Ο πατέρας της έκλεισε το τηλέφωνο. Η Δάφνη κοίταξε το τηλέφωνο, νιώθοντας το βάρος αυτού που μόλις είχε κάνει. Είχε πουλήσει την κερδισμένη ελευθερία της για να αγοράσει την ασφάλεια του Αλέξανδρου. Αλλά ήταν η σωστή επιλογή. Πήρε τα πράγματά της και πήγε κατευθείαν στο νοσοκομείο. Βρήκε τον Αλέξανδρο στην αίθουσα αναμονής με το κεφάλι ανάμεσα στα χέρια του. «Πώς είναι?» Σήκωσε το κεφάλι του έκπληκτος που την είδε εκεί. «Σταθερή, αλλά θα την κρατήσουν υπό παρακολούθηση για μερικές ώρες». «Μπορώ να κάνω κάτι?» «Έχετε ήδη κάνει πολλά», είπε. Και υπήρχαν τόσα πολλά επίπεδα σε αυτές τις λέξεις. «Δάφνη, χρειάζομαι χρόνο για να επεξεργαστώ όλα αυτά». «Το καταλαβαίνω». «Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε. Δεν είπατε απλώς ψέματα για το ποια είστε. Με αφήσατε να ανοιχτώ, να μοιραστώ τους φόβους μου, τη ζωή μου, την κόρη μου, όλα αυτά ενώ κρατούσατε αυτό το τεράστιο μυστικό. Ξέρω και λυπάμαι πολύ». «Λυπάστε ή απλώς λυπάστε που σας έπιασαν?» Η ερώτηση πονούσε γιατί είχε αλήθεια μέσα της. «Και τα δύο», παραδέχτηκε η Δάφνη. «Λυπάμαι που είπα ψέματα, λυπάμαι που το ανακαλύψατε έτσι, αλλά ποτέ δεν λυπάμαι που σας γνώρισα. Πρέπει να επικεντρωθώ στην κόρη μου τώρα. Πρέπει να φύγετε, Δάφνη, σας παρακαλώ, Δάφνη, απλώς φύγετε». Εκείνη έφυγε, επειδή αυτό χρειαζόταν εκείνος, επειδή είχε ήδη κάνει αρκετή ζημιά. Εκείνο το βράδυ, στο άδειο της διαμέρισμα, η Δάφνη επιτέλους άφησε τα πάντα να καταρρεύσουν. Έκλαψε για την χαμένη αθωότητα, για την σπασμένη εμπιστοσύνη, για τη ζωή που θα μπορούσε να είχε ζήσει αν ήταν θαραλέα από την αρχή. Αλλά καθώς τα δάκρυα κυλούσαν, κάτι άλλο στερεοποιήθηκε μέσα της. Αποφασιστικότητα. Είχε κάνει μία συμφωνία με τον πατέρα της. Είχε κερδίσει χρόνο και ασφάλεια, αλλά το παιχνίδι δεν είχε τελειώσει ακόμα.
γιατί η Δάφνη είχε μάθει κάτι κρίσιμο σε αυτά τα 2 χρόνια ανεξαρτησίας. Ήταν πιο δυνατή από όσο νόμιζε, πιο ικανή, πιο ανθεκτική. Το να χάσει τον Αλέξανδρο, ίσως προς το παρόν, αλλά αυτό δεν σήμαινε ότι είχε χάσει τον αγώνα. Σήμαινε απλώς ότι η στρατηγική έπρεπε να αλλάξει. Και η Δάφνη ήταν πάντα εξαιρετική στη στρατηγική. Το τηλέφωνο χτύπησε. Ήταν ένα μήνυμα από τον Αλέξανδρο. «Η Ελένη ρωτάει για εσάς. Θέλει να πει ευχαριστώ». Η Δάφνη κράτησε το τηλέφωνο στο στήθος της, αφήνοντας αυτές τις λέξεις να την γεμίσουν ελπίδα. Ένα παιδί που ακόμα την ήθελε κοντά. Ένας άντρας που, παρόλα αυτά, δεν είχε διακόψει εντελώς την επικοινωνία. Μικρές πράξεις, μεγάλα αποτελέσματα. Ίσως, απλώς ίσως, να υπήρχε ακόμα ένας δρόμος μέσα από την Άβυσσο, αλλά πρώτα έπρεπε να μάθει να στέκεται στα δικά της πόδια και μετά, όταν ήταν έτοιμη, θα δίδασκε στους άλλους ότι οι γέφυρες δεν χτίζονται εν μία νυχτή. Χτίζονται σανίδι, με υπομονή, με ειλικρίνεια, με το θάρρος να ξαναχτίσεις ό,τι έχει σπάσει. Και η Δάφνη είχε πολλή ανακατασκευή μπροστά της. 3 μέρες πέρασαν μέσα σε μία τεταμένη σιωπή. Η Δάφνη τήρησε το μέρος της συμφωνίας, ανέλαβε δημόσια την πραγματική της ταυτότητα και δέχτηκε μια θέση συντονισμού σε εκτελεστικό επίπεδο. Η είδηση διαδόθηκε στην εταιρεία σαν φωτιά. Έχετε βιώσει ποτέ την αίσθηση ότι σας παρατηρούν συνεχώς, να νιώθετε κάθε βλέμμα σαν μία κρίση, κάθε ψίθυρο σαν μία κατηγορία? Η Δάφνη το ζούσε αυτό τώρα. Οι διάδρομοι που πριν διέσχιζε με άνετη οικειότητα έγιναν ναρκοπαίδια από περίεργα βλέμματα και ψιθυριστά σχόλια. Αλλά κάτι ενδιαφέρον συνέβη. Ο έλεγχος που είχε παραγγείλει ο πατέρας της επέστρεψε με αποτελέσματα που κανείς δεν περίμενε, εκτός ίσως από την ίδια. Οι διαδικασίες πρόσληψης και διαχείρισης που διενήργησε η Δεσποινίδα Βασιλείου τους τελευταίους 18 μήνες παρουσιάζουν όχι μόνο υποδειγματική συμμόρφωση, αλλά και μετρήσιμες βελτιώσεις στην αποδοτικότητα κατά 40%. Παρουσίασε ο επικεφαλής σύμβουλος σε δημόσια συνάντηση. Η διατήρηση των υπαλλήλων αυξήθηκε, το κόστος αλλαγής προσωπικού μειώθηκε και η συνολική ικανοποίηση βελτιώθηκε σημαντικά. Η Δάφνη ήταν στην αίθουσα, νιώθοντας κάθε λέξη ως δικαίωση. Ο πατέρας της δίπλα της διατηρούσε ουδέτερη έκφραση, αλλά εκείνη μπορούσε να δει κάτι στα μάτια του. Έκπληξη, σεβασμό, ίσως και τα δύο. Συγκεκριμένα, σχετικά με τους ισχυρισμούς περί ευνοιοκρατίας, συνέχισε ο σύμβουλος, δεν βρήκαμε στοιχεία νεποτισμού ή διακεκομένων διαδικασιών. Όλες οι προσλήψεις ακολούθησαν αυστηρά τεχνικά κριτήρια. Αν μη τι άλλο, η Δεσποινίδα Βασιλείου επέδειξε υψηλότερα πρότυπα από τους προκατόχους της. Μετά τη συνάντηση, ενώ όλοι αναμειγνύονταν, ο πατέρας της την τράβηξε στην άκρη. «Πραγματικά το έκανες μόνη σου. Δεν ήταν ερώτηση. Είπα ότι θα το έκανα. Απλώς δεν με πιστέψατε. Σε υποτίμησα. Αυτό δεν συμβαίνει συχνά». «Ίσως θα έπρεπε να συμβαίνει πιο συχνά», απάντησε η Δάφνη. «Ίσως θα έπρεπε να λάβετε υπόψη ότι οι άνθρωποι γύρω σας έχουν περισσότερα να προσφέρουν από όσα επιτρέπετε». Εκείνος την μελέτησε για αρκετό χρόνο. «Θα είσαι δύσκολη να ελεγχθείς. Δεν θα ελεγχθώ καθόλου. Θα είμαι συνεργάτης ή δεν θα είμαι τίποτα». Προς έκπληξή της χαμογέλασε ένα μικρό και γνήσιο χαμόγελο που δεν είχε δει από παιδί. «Η μητέρα σου θα ήταν περήφανη». Η αναφορά της μητέρας της, που είχε πεθάνει πριν από 5 χρόνια, χτύπησε τη Δάφνη σαν γροθιά. Ανασήκωσε τα δάκρυά της. «Θα με είχε υποστηρίξει όταν έφυγα. Το ξέρω. Πάντα ήταν καλύτερη στο να αφήνει πράγματα από ότι εγώ». Δίστασε. Μετά έβαλε το χέρι του στον ώμο της. Μια αδέξια χειρονομία στοργής που έλεγε περισσότερα από λόγια. Προσπάθησε με αυτόν τον άνδρα, τον Αλέξανδρο, αν είναι ο μισός από αυτό που υποδηλώνει ο έλεγχος επαγγελματικά και ο μισός από αυτό που βλέπω στα μάτια σου όταν τον σκέφτεσαι, τότε αξίζει τον κόπο να παλέψεις. Είπατε ότι ήταν οπορτουνιστής. Είπα πολλά πράγματα.
Δεν ήταν όλα αλήθεια. Κάποια ήταν απλώς φόβος πατέρα. Η Δάφνη κοίταξε αυτόν τον ισχυρό, άκαμπτο, αλλά και ανθρώπινο και ατελή άνδρα και είδε για πρώτη φορά εδώ και χρόνια τον πατέρα της. «Δεν ξέρω αν θα με συγχωρέσει». «Τότε μάθε το, πέρασες 2 χρόνια αποδεικνύοντας την αξία σου επαγγελματικά, τώρα απέδειξε την προσωπικά». Αλλά το να προσπαθήσει ήταν πιο εύκολο να το πει κανείς παρά να το κάνει. Ο Αλέξανδρος την απέφευγε. Όταν έπρεπε να αλληλεπιδράσουν επαγγελματικά ήταν κοφτός. Ο τείχος ανάμεσά τους ήταν σχεδόν ορατός. Η Δάφνη βυθίστηκε στη δουλειά. Χρησιμοποίησε τη νέα της θέση για να εφαρμόσει προγράμματα που σχεδίαζε κρυφά εδώ και μήνες. Δημιούργησε πολιτικές ισορροπίας μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Καθιέρωσε ταμεία έκτακτης ανάγκης για υπαλλήλους με παιδιά. Μετέτρεψε τον πόνο της σε σκοπό. Και τότε, 3 εβδομάδες μετά την αποκάλυψη, η Ελένη εμφανίστηκε στο γραφείο της. «Θεία Δάφνη». Η Δάφνη σήκωσε τα μάτια της και ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται. Το κορίτσι ήταν μόνο του, κρατώντας κάτι στα χέρια του. «Ελένη, τι κάνεις εδώ? Ο πατέρας σου ξέρει. Είναι σε συνάντηση. Η κυρία Θάλια με έφερε επειδή το ζήτησα». Έδειξε αυτό που κρατούσε, ένα σχέδιο. «Το έφτιαξα για εσάς». Η Δάφνη πήρε το χαρτί με τρεμάμενα χέρια. Ήταν ένα παιδικό σχέδιο που έδειχνε 3 φιγούρες. Ένας ψηλός άντρας, ένα μικρό κορίτσι και μια γυναίκα. Όλοι χαμογελούσαν, κρατώντας τα χέρια τους. «Είμαστε εμείς», εξήγησε η Ελένη. «Μια οικογένεια». Τα δάκρυα ήρθαν πριν η Δάφνη προλάβει να τα σταματήσει. «Αγάπη μου, είναι όμορφο, αλλά ο πατέρας σου, εμείς δεν είμαστε. Δεν είμαστε». «Γιατί όχι? Πώς εξηγείς σύνθετες ενήλικες σχέσεις σε ένα παιδί? Πώς διατυπώνεις πληγές εμπιστοσύνης, μυστικά, φόβους? Είναι περίπλοκο». Ο μπαμπάς είπε το ίδιο πράγμα. Η Ελένη ανέβηκε στην καρέκλα δίπλα στο γραφείο της Δάφνης. «Αλλά νομίζω ότι οι ενήλικες περιπλέκουν τα πάντα. Σας αρέσει ο ένας τον άλλον. Εγώ σας αγαπώ. Γιατί να μην μπορεί να είναι απλό? Επειδή έκανα λάθη. Πλήγωσα τον πατέρα σου. Ζητήσατε συγγνώμη». «Ζήτησα. Και τον αγαπάτε?» Η άμεση ερώτηση που έγινε με παιδική αθωότητα χτύπησε τη Δάφνη στο στήθος. «Ναι, πολύ». «Τότε παλέψτε για αυτόν». Η Ελένη το είπε αυτό με τη σοβαρότητα κάποιου πολύ μεγαλύτερου. Ο μπαμπάς το διδάσκει αυτό. Λέει ότι τα σημαντικά πράγματα αξίζει να παλέψεις και εσύ είσαι σημαντική. Η Δάφνη τράβηξε το κορίτσι για μία αγκαλιά, επιτρέποντας στον εαυτό της αυτή τη στιγμή καθαρής σύνδεσης. «Πότε έγινες τόσο σοφή?» «Πάντα ήμουν. Οι ενήλικες είναι αυτοί που δεν προσέχουν». Μια φωνή στην πόρτα τους διέκοψε. «Ελένη, τι κάνεις εδώ?» Ήταν ο Αλέξανδρος. Η έκφρασή του ήταν δύσκολο να διαβαστεί. Ανησυχία, έκπληξη και κάτι άλλο που η Δάφνη δεν μπορούσε να αναγνωρίσει. «Ήρθα να επισκεφθώ τη θεία Δάφνη. Έφερα ένα σχέδιο». «Δεν μπορείς απλώς να φεύγεις έτσι». Η κυρία Θάλια ανησύχησε. «Αλλά με έφερε αφού επέμενες τόσο πολύ που δεν είχε άλλη επιλογή». Μπήκε στο γραφείο κρατώντας προσεκτική απόσταση από τη Δάφνη. «Πάμε, πρέπει να επιστρέψουμε». «Μπορώ να ξανάρθω να επισκεφθώ?» Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη Δάφνη και εκείνη τη στιγμή είδε τον πόνο που κουβαλούσε, την προδοσία που ακόμα πονούσε, αλλά είδε και κάτι άλλο, την αρχή της θεραπείας. «Θα δούμε», είπε τελικά. Αφού έφυγαν, η Δάφνη τοποθέτησε το σχέδιο σε έναν πίνακα φελού πίσω από το γραφείο της. Κάθε φορά που το κοιτούσε θυμόταν «κάποια πράγματα αξίζουν τον αγώνα». Οι μέρες μετατράπηκαν σε εβδομάδες. Η Δάφνη εργαζόταν ακούραστα, αποδεικνύοντας την αξία της όχι ως κληρονόμος, αλλά ως επαγγελματίας. Κέρδισε σταδιακά το σεβασμό, όχι όλων, αλλά αρκετών για να κάνει τη διαφορά, και παρατηρούσε τον Αλέξανδρο από μακριά. Έβλεπε πώς διακρινόταν στον τομέα του, πώς άλλοι υπάλληλοι ζητούσαν την καθοδήγησή του, πώς έχτιζε τη φήμη του βασισμένη σε πραγματική ικανότητα. Τότε ήρθε η στιγμή που θα άλλαζε ξανά τα πάντα. Η πρώην σύζυγος του Αλέξανδρου επέστρεψε ζητώντας κοινή επιμέλεια.
Η Δάφνη το έμαθε μέσω της Σοφίας, η οποία ανέφερε τυχαία ότι ο Αλέξανδρος είχε ζητήσει κάποιες άδειες για νομικά ζητήματα. «Το αντιμετωπίζει μόνος του?» ρώτησε η Δάφνη, προσπαθώντας να ακουστεί αδιάφορη. «Φαίνεται πως ναι», είπε ότι δεν ήθελε να ενοχλήσει κανέναν. Εκείνο το βράδυ η Δάφνη έκανε κάτι που παραβίαζε όλους τους κανόνες επαγγελματικής απόστασης που είχε καθορίσει ο Αλέξανδρος. Πήγε στο γραφείο του αφού είχαν φύγει όλοι. Εκείνος ήταν ακόμα εκεί, περιτριγυρισμένος από χαρτιά, φαινόταν εξαντλημένος. «Αλέξανδρε», σήκωσε τα μάτια του έκπληκτος. «Δάφνη, τι κάνετε εδώ τόσο αργά?» «Το ίδιο θα μπορούσα να ρωτήσω κι εγώ, ετοιμάζοντας έγγραφα για τον δικηγόρο. Το δικαστήριο είναι σε 2 εβδομάδες. Επιτρέψτε μου να σας βοηθήσω». «Δεν χρειάζομαι βοήθεια. Χρειάζεστε ναι και μπορώ να την προσφέρω», μπήκε αποφασισμένη. «Έχω πρόσβαση σε εταιρικούς νομικούς πόρους. Μπορώ να ετοιμάσω συστατικές επιστολές υψηλού επίπεδου. Μπορώ να τεκμηριώσω την επαγγελματική σας σταθερότητα με τρόπους που έχουν πραγματικό νομικό βάρος». «Γιατί θα το κάνατε αυτό?» «Επειδή η Ελένη αξίζει να μείνει με τον πατέρα που την αγαπά. Επειδή είστε ένας απίστευτος πατέρας και επειδή...» Πήρε μια βαθιά ανάσα. «Επειδή ακόμα με νοιάζει. Ακόμα κι αν δεν θέλετε πια τίποτα μαζί μου, εμένα ακόμα με νοιάζει». Ο Αλέξανδρος παρέμεινε σιωπηλός για αρκετό χρόνο. «Δεν είπα ότι δεν θέλω τίποτα μαζί σας», η καρδιά της Δάφνης πήδηξε. «Δεν είπατε. Είπα ότι ήμουν θυμωμένος, ότι ήμουν πληγωμένος, ότι χρειαζόμουν χρόνο». Έγειρε πίσω στην καρέκλα. «Δεν είπα ότι δεν ένιωθα πια τίποτα και τώρα νιώθω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Νιώθω τόσο πολύ που πονάει γιατί θέλω να σας εμπιστευτώ, Δάφνη. Θέλω να πιστέψω ότι όλα όσα ζήσαμε ήταν αληθινά. Αλλά πώς ξέρω? Πώς ξεχωρίζω την αλήθεια από τη χειραγώγηση?» Η Δάφνη τράβηξε μια καρέκλα και κάθισε για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες πραγματικά κοντά του. «Θέλετε την πλήρη αλήθεια, χωρίς εκδόσεις, χωρίς προστασία?» «Ναι. Όταν σας έχισα καφέ, ήταν γνήσια ένα ατύχημα. Έπαθα γνήσιο πανικό. Η βοήθεια που πρόσφερα ήταν καθαρό ένστικτο. Είχα προκαλέσει ένα πρόβλημα και ήθελα να το λύσω. Συνεχίστε». «Η συμβουλή για τη βιωσιμότητα. Αυτή ήταν εσκεμμένη. Γνώριζα τους συνεντευξιαστές, ήξερα τι έψαχναν και ένιωθα αρκετά ένοχη για να θέλω να σας δώσω κάθε δυνατό πλεονέκτημα. Οπότε χειραγωγήσατε τη διαδικασία. Έδωσα πληροφορίες που χρησιμοποιήσατε με δική σας αξία. Η εμπειρία σας ήταν πραγματική. Τα προσόντα σας ήταν πραγματικά. Απλώς κατεύθυνα το φως εκεί που έπρεπε να είναι. Και μετά οι συμβουλές, η βοήθεια με τον προϊστάμενό μου, το νοσοκομείο. Όλα αληθινά, κάθε κομμάτι. Επειδή σε κάποιο σημείο μεταξύ του χυμένου καφέ και της δεύτερης εβδομάδας εργασίας άρχισα να νοιάζομαι πραγματικά. Όχι ως έργο ή απόδειξη, ως άτομο. Πότε το συνειδητοποιήσατε? Όταν αρρώστησε η Ελένη, όταν σας είδα τρομοκρατημένο στον διάδρομο, κάτι μέσα μου απλώς έσπασε και ξαναχτίστηκε ταυτόχρονα. Άκουσα έναν άνδρα που αγαπούσε την κόρη του περισσότερο από οτιδήποτε άλλο και ήθελα να το προστατεύσω αυτό, να προστατεύσω εσάς τους δύο. Αλλά δεν είπατε την αλήθεια. Όχι, γιατί όσο περνούσε ο καιρός, τόσο πιο αδύνατο φαινόταν. Πώς θα έλεγα? Παρεμπιπτόντως, είμαι η κόρη του ιδιοκτήτη της εταιρείας. Θα φαινόταν εντελώς παράφρον και όσο περισσότερο περίμενα, τόσο χειρότερα γινόταν. Είχατε πολλές ευκαιρίες. Είχα και τις άφησα όλες να περάσουν από φόβο. Φόβο μήπως σας χάσω, φόβο μήπως χάσω τη ζωή που έκτισα, φόβο μήπως υποβιβαστώ ξανά σε ένα απλό επώνυμο. Η Δάφνη ένιωσε δάκρυα να της καίνε τα μάτια. Αλλά η ηρωνία είναι ότι προσπαθώντας να αποφύγω να σας χάσω, σας έχασα ούτως ή άλλως. Ο Αλέξανδρος παρέμεινε σιωπηλός, επεξεργαζόμενος.
«Πρέπει να καταλάβετε κάτι», είπε τελικά. «Όταν έφυγε η πρώην σύζυγός μου, κατέστρεψε την ικανότητά μου να εμπιστεύομαι. Χρειάστηκαν χρόνια για να ξαναχτίσω και μετά εμφανιστήκατε εσείς. Και για πρώτη φορά από τότε ήθελα να εμπιστευτώ ξανά. Ήθελα να πιστέψω ότι κάποιος μπορούσε να με δει, πραγματικά να με δει και να μείνει. Σας βλέπω, πάντα σας έβλεπα. Αλλά με αφήσατε να σας δω, την αληθινή εσάς». Η ερώτηση σιώπησε τη Δάφνη γιατί γνώριζε την απάντηση. «Όχι, όχι εντελώς. Και λυπάμαι πολύ γι' αυτό». «Κι εγώ λυπάμαι», αναστέναξε. «Αλλά εδώ είναι η αλήθεια που ανακάλυψα τις τελευταίες εβδομάδες. Ακόμα και θυμωμένος, ακόμα και πληγωμένος, ακόμα ονειρεύομαι εσάς. Ακόμα σας ψάχνω στους διαδρόμους. Ακόμα θέλω να μοιραστώ κάθε μικρή νίκη, κάθε ανησυχία με την Ελένη, κάθε τυχαία σκέψη. Αλέξανδρε, αφήστε με να τελειώσω. Η Ελένη ρωτάει για εσάς κάθε μέρα. Πότε θα δούμε τη Θεία Δάφνη? Η Θεία Δάφνη μας αγαπάει ακόμα. Και δεν ξέρω τι να απαντήσω γιατί και εγώ κάνω τις ίδιες ερωτήσεις. Η απάντηση είναι ναι. Σε όλα αυτά ναι. Τότε βοηθήστε με να εμπιστευτώ ξανά. Μην μου δίνετε υποσχέσεις ή μεγάλες δηλώσεις. Δώστε μου ειλικρίνεια, διαφάνεια, χρόνο για να ξαναχτίσουμε αυτό που έσπασε». «Μπορώ να το κάνω αυτό», είπε η Δάφνη, νιώθοντας την ελπίδα να ανθίζει για πρώτη φορά μετά από εβδομάδες. «Μπορούμε να το κάνουμε αυτό μαζί, βήμα προς βήμα». Εκείνη τη νύχτα εργάστηκαν, ετοιμάζοντας έγγραφα για το δικαστήριο δίπλα-δίπλα, χωρίς δράμα. Απλώς συνεργατική δουλειά εστιασμένη στην προστασία της Ελένης. Και σε αυτή την απλή δουλειά άρχισαν να ξαναχτίζουν γέφυρες. Οι 2 επόμενες εβδομάδες ήταν μια άσκηση υπομονής. Η Δάφνη ετοίμασε νομικά έγγραφα που αποδείκνυαν τη σταθερότητα του Αλέξανδρου, την αφοσίωσή του, την επαγγελματική του ανάπτυξη. Χρησιμοποίησε τη θέση της, τώρα δημόσια αναγνωρισμένη, για να προσθέσει βάρος στις συστάσεις. Όταν ήρθε η ημέρα του δικαστηρίου, ο Αλέξανδρος μπήκε με αυτοπεποίθηση που δεν είχε πριν και βγήκε με πλήρη νίκη, διατηρώντας την πλήρη επιμέλεια. Τα γονικά δικαιώματα επιβεβαιώθηκαν. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να τηλεφωνήσει στη Δάφνη. «Κερδίσαμε. Ήξερα ότι θα κερδίζατε». «Όχι, εμείς κερδίσαμε. Εσείς το κάνατε εφικτό. Εσείς το κάνατε εφικτό. Εγώ απλώς τεκμηρίωσα την αλήθεια». Υπήρξε μια παύση. «Τότε η Ελένη θέλει να γιορτάσει. Ζητάει πίτσα και γλυκό. Θα θέλατε να έρθετε μαζί μας». Η Δάφνη έκλεισε τα μάτια της, κρατώντας το τηλέφωνο σφιχτά. Θα μου άρεσε. Εκείνο το βράδυ ήταν η αρχή κάτι νέου. Όχι ο έντονος και μυστικός ρομαντισμός του παρελθόντος, αλλά κάτι πιο σταθερό, πιο ειλικρινές. Η Ελένη μιλούσε ασταμάτητα, διηγούμενη ιστορίες από το σχολείο. Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε περισσότερο από όσο τον είχε ακούσει η Δάφνη να χαμογελάει εδώ και εβδομάδες. Και η Δάφνη, για πρώτη φορά από τότε που είχαν ξεσπάσει όλα, ένιωσε γνήσια μέρος κάτι. «Θεία Δάφνη», είπε η Ελένη ανάμεσα στις μπουκές πίτσας. «Τώρα που κέρδισε ο μπαμπάς, μπορείτε να γίνετε η πραγματική μας οικογένεια». Ο Αλέξανδρος πνίγηκε ελαφρώς. «Ελένη, δεν είναι έτσι που...» «Γιατί όχι», επέμεινε το κορίτσι. «Σας αρέσει αυτή. Εκείνη σας αγαπά. Εγώ αγαπώ και τους 2. Είναι απλά μαθηματικά». «Είναι πιο περίπλοκο από τα μαθηματικά, αγάπη μου», είπε η Δάφνη απαλά. «Οι ενήλικες πάντα το λένε αυτό, αλλά στο τέλος είτε επιλέγεις να είσαι μαζί, είτε όχι». Η Ελένη κοίταξε ανάμεσά τους με σοβαρότητα. «Τότε επιλέξτε». Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη Δάφνη πάνω από το τραπέζι. Σε αυτό το βλέμμα εκείνη είδε τα πάντα. Τον πόνο ακόμα παρόντα, αλλά και την αρχή της θεραπείας, τον θυμό να διαλύεται σε κατανόηση και κυρίως το συναίσθημα που ποτέ δεν είχε φύγει πραγματικά. «Είναι μια καθημερινή επιλογή», είπε ο Αλέξανδρος κοιτάζοντας ακόμα τη Δάφνη. «Δεν είναι κάτι που αποφασίζουμε μια φορά, είναι να ξυπνάμε κάθε μέρα και να επιλέγουμε ξανά». «Και σήμερα», ρώτησε η Δάφνη απαλά,
Ποια είναι η επιλογή σήμερα? Σήμερα επιλέγω να προσπαθήσω. Κι εγώ. Η Ελένη χειροκρότησε σαν να είχε ενορχιστρώσει όλο τον κόσμο και ίσως στην αθωότητά της να το είχε κάνει. Οι επόμενοι μήνες ήταν μια σταδιακή ανοικοδόμηση. Η Δάφνη ανέλαβε περισσότερες ευθύνες στην εταιρεία, πάντα με πλήρη διαφάνεια. Όταν έπαιρνε αποφάσεις που επηρέαζαν το τμήμα του Αλέξανδρου, επικοινωνούσε ανοιχτά. Όταν είχε συγκρούσεις συμφερόντων, αρνιόταν. Ο Αλέξανδρος ευδοκίμησε στον τομέα του. Κέρδισε προαγωγή βασισμένη αποκλειστικά στην αξία του. Μια προαγωγή που συνοδεύτηκε από ένα εξωτερικό πάνελ επανεξέτασης για να διασφαλιστεί η αμεροληψία. Και σιγά σιγά, ραντεβού, συζήτηση, στιγμή, ξαναχτίσανε την εμπιστοσύνη. Υπήρξαν δύσκολες στιγμές, φορές που άνοιγαν παλιές πληγές, συζητήσεις για διαφάνεια, όρια, προσδοκίες, αλλά υπήρξαν και στιγμές φωτός. Η Ελένη να διδάσκει τη Δάφνη να φτιάχνει μπισκότα. Ο Αλέξανδρος και η Δάφνη να εργάζονται μαζί σε ένα έργο που συνδύαζε τη βιωσιμότητα με την ανάπτυξη ανθρώπινου δυναμικού. Οικογενειακά δείπνα που έγιναν εβδομαδιαία παράδοση. Ένα χρόνο μετά το ατύχημα με τον καφέ, η εταιρεία πραγματοποίησε την ετήσια παρουσίαση των αποτελεσμάτων της. Η Δάφνη βρισκόταν στη σκηνή, τώρα επίσημα αναγνωρισμένη ως μέρος της εκτελεστικής ηγεσίας. Αυτή η χρονιά έφερε σημαντικές αλλαγές, ξεκίνησε, η φωνή της καθαρή και γεμάτη αυτοπεποίθηση, όχι μόνο σε δομή ή κέρδη, αλλά σε κουλτούρα. Εφαρμόσαμε προγράμματα οικογενειακής υποστήριξης που μείωσαν την εναλλαγή προσωπικού κατά 30%. Δημιουργήσαμε ταμεία έκτακτης ανάγκης που βοήθησαν 43 οικογένειες και αναπτύξαμε πρωτοβουλίες βιωσιμότητας που μείωσαν τα κόστη ενώ ωφέλησαν το περιβάλλον. Σταμάτησε, κοιτάζοντας το κοινό, βρίσκοντας τα μάτια του Αλέξανδρου στην τρίτη σειρά. Η Ελένη καθόταν δίπλα του. Αλλά πιο σημαντικό από τους αριθμούς είναι αυτό που μάθαμε ως κοινότητα, ότι η πραγματική επιτυχία δεν χτίζεται σε ψέματα ή χειραγώγηση, χτίζεται σε ειλικρίνεια, ακόμα και όταν πονάει, σε διαφάνεια, ακόμα και όταν είναι ενοχλητικό και σε δεύτερες ευκαιρίες όταν αξίζουν και κερδίζονται. Μετά την παρουσίαση, ενώ όλοι αναμειγνύονταν, ο πατέρας της την τράβηξε στην άκρη. «Μεταμορφώνεις αυτή την εταιρεία», είπε. «Όχι απλώς τη διαχειρίζεσαι, τη μεταμορφώνεις. Το κάνω με το δικό μου τρόπο, το ξέρω και είναι καλύτερο από ό,τι ήταν ποτέ ο δικός μου τρόπος». Κοίταξε προς το μέρος όπου περίμεναν ο Αλέξανδρος και η Ελένη. «Είναι καλός για εσάς. Είναι και εκείνη επίσης. Η μητέρα σας θα λάτρευε να είναι γιαγιά». Το σχόλιο την εξέπληξε. Εσείς το αποδέχεστε πραγματικά. Μαθαίνω να αφήνω. Χρειάζεται χρόνος, αλλά προσπαθώ. Της έσφιξε τον ώμο. Εσύ μου το έμαθες αυτό. Ότι ο έλεγχος δεν είναι προστασία, ότι η εμπιστοσύνη δεν είναι αδυναμία. Η Δάφνη αγκάλιασε τον πατέρα της, κάτι που δεν είχε κάνει εδώ και χρόνια, και ένιωσε επιτέλους ότι και οι οικογενειακές πληγές άρχιζαν να επουλώνονται. Προσπάθησε με αυτόν τον άνδρα, Αλέξανδρε, αν είναι ο μισός από αυτό που υποδηλώνει ο έλεγχος επαγγελματικά και ο μισός από αυτό που βλέπω στα μάτια σου όταν τον σκέφτεσαι, τότε αξίζει τον κόπο να παλέψεις. Είπατε ότι ήταν οπορτουνιστής. Είπα πολλά πράγματα, δεν ήταν όλα αλήθεια, κάποια ήταν απλώς φόβος πατέρα. Η Δάφνη κοίταξε αυτόν τον ισχυρό, άκαμπτο, αλλά και ανθρώπινο και ατελή άνδρα και είδε για πρώτη φορά εδώ και χρόνια τον πατέρα της. «Δεν ξέρω αν θα με συγχωρέσει». «Τότε μάθε το. Πέρασες 2 χρόνια αποδεικνύοντας την αξία σου επαγγελματικά. Τώρα απέδειξέ την προσωπικά». Εκείνο το βράδυ, οι τρεις τους, η Δάφνη, ο Αλέξανδρος και η Ελένη, επέστρεψαν στο μικρό διαμέρισμα του Αλέξανδρου. Όχι στην έπαυλη της οικογένειας Βασιλείου, όχι ένα νέο και εκλεπτισμένο μέρος, αλλά αυτό το σεμνό μέρος που αντιπροσώπευε την ειλικρινή οικοδόμηση. «Θεία Δάφνη», είπε η Ελένη, ενώ ετοιμαζόταν να κοιμηθεί.
Θυμάστε το σχέδιο που έκανα για την οικογένειά μας? Θυμάμαι. Είναι πλαισιωμένο στο γραφείο μου. Λοιπόν, έκανα ένα άλλο, ενημερωμένο. Έδειξε ένα νέο χαρτί. Αυτό είχε περισσότερες λεπτομέρειες. Το σπίτι είχε χρωματιστά παράθυρα. Ο ήλιος είχε λαμπερές ακτίνες και γραμμένο με προσεκτικά γράμματα στην κορυφή «Επιλεγμένη οικογένεια». «Επιλεγμένη οικογένεια», διάβασε η Δάφνη δυνατά. «Επειδή με επιλέξατε», εξήγησε η Ελένη, «και εγώ σας επέλεξα, όχι επειδή πρέπει να είμαστε οικογένεια, αλλά επειδή θέλουμε να είμαστε». Αφού κοιμήθηκε η Ελένη, η Δάφνη και ο Αλέξανδρος κάθισαν στον μικρό καναπέ σε άνετη σιωπή. «Είναι πολύ σοφή για την ηλικία της», σχολίασε η Δάφνη. «Πάντα ήταν. Μερικές φορές νομίζω ότι μας μεγαλώνει περισσότερο από όσο εμείς την μεγαλώνουμε». «Αλέξανδρε», η Δάφνη στράφηκε να τον κοιτάξει. «Πριν από 1 χρόνο, όταν σας έχισα καφέ, ήμουν τρομοκρατημένη ότι είχα καταστρέψει τη ζωή σας». «Μου καταστρέψατε την πουκαμίσα», γέλασε. «Αλλά σοβαρά», συνέχισε. «Δεν καταστρέψατε τίποτα. Περιπλέξατε τα πάντα. Μετά τα απλοποιήσατε με τρόπους που δεν περίμενα. Με προκαλέσατε να γίνω καλύτερος, να δουλέψω σκληρότερα, να εμπιστευτώ βαθύτερα, ακόμα και όταν ψεύτικα, ειδικά αφού σταματήσατε να ψεύδεστε, γιατί δείξατε ότι ακόμα και από ερείπια μπορούμε να ξαναχτίσουμε». Της πήρε το χέρι. Δεν ήταν τέλειο, αλλά ήταν αληθινό. Και το αληθινό είναι καλύτερο από το τέλειο. «Με συγχωρέσατε πραγματικά». «Συγχωρώ. Είναι μια διαδικασία, όχι ένα γεγονός. Κάποιες μέρες είναι πιο εύκολες από άλλες, αλλά κάθε μέρα επιλέγω να προσπαθώ». «Και αύριο, ποια νομίζετε ότι θα είναι η επιλογή αύριο?» χαμογέλασε. Αυτό το χαμόγελο που είχε μάθει να αγαπά, που ξεκινούσε αργά και φώτιζε όλο το πρόσωπό του. «Αύριο σας επιλέγω ξανά, όπως επέλεξα σήμερα, όπως θα επιλέξω και μεθαύριο». Είναι μια μεγάλη δέσμευση. Καλώς, γιατί έχω κουραστεί από τις μικρές. Φιλήθηκαν όχι με απελπισία ή επίγοντα χαρακτήρα, αλλά με κάτι βαθύτερο. Υπόσχεση, δέσμευση, εμπιστοσύνη ξαναχτισμένη τούβλο. Βλέπετε, υπάρχει μια αλήθεια που έμαθα μέσα από όλες αυτές τις ιστορίες που μοιράστηκα μαζί σας. Τα ευτυχισμένα τέλη δεν αφορούν την τελειότητα. Αφορούν ατελείς ανθρώπους που επιλέγουν να εργαστούν μέσα από την ατέλεια. Η Δάφνη δεν έγινε ηρωίδα χωρίς ελαττώματα. Ο Αλέξανδρος δεν ξέχασε μαγικά όλους τους πόνους. Η Ελένη θα είχε ακόμα δύσκολες στιγμές. Η οικογένεια Βασιλείου θα είχε ακόμα εντάσεις, αλλά είχαν κάτι πιο σημαντικό από την τελειότητα. Είχαν συνειδητή επιλογή, την επιλογή να εμφανίζονται μέρα με τη μέρα, να επικοινωνούν όταν ήταν δύσκολο, να συγχωρούν όταν πονούσε, να χτίζουν κάτι νέο από τις στάχτες αυτού που είχε σπάσει. 2 χρόνια μετά εκείνο το ατύχημα με τον καφέ, ακριβώς 2 χρόνια, η εταιρεία πραγματοποίησε μια ειδική τελετή. Η Δάφνη εγγενίαζε ένα πρόγραμμα επαγγελματικής ανάπτυξης σχεδιασμένο ειδικά για υπαλλήλους που, όπως ο Αλέξανδρος κάποτε, είχαν δυνατότητες, αλλά χρειάζονταν ευκαιρίες. Αυτό το πρόγραμμα, ανακοίνωσε στο γεμάτο κοινό, βασίζεται στη θεμελιώδη πεποίθηση ότι οι άνθρωποι αξίζουν ευκαιρίες, όχι ευνοιοκρατία, όχι φιλανθρωπία, αλλά γνήσιες ευκαιρίες να αποδείξουν την αξία τους. Ο Αλέξανδρος βρισκόταν δίπλα της στη σκηνή. Είναι τώρα συντονιστής του τομέα βιωσιμότητας του προγράμματος. «Όταν ξεκίνησα σε αυτή την εταιρεία», είπε στην ομιλία του, «ήμουν απελπισμένος, όχι μόνο για δουλειά, αλλά για μια ευκαιρία να αποδείξω ότι άξιζα περισσότερο από όσο υποδήλωνε το παρελθόν μου. Κάποιος μου έδωσε αυτή την ευκαιρία». Κοίταξε τη Δάφνη και μπροστά σε όλους τους συναδέλφους, τα στελέχη, τον τύπο, είπε «Και αυτή η ευκαιρία άλλαξε τη ζωή μου, όχι επειδή τα έκανε όλα εύκολα, αλλά επειδή με προκάλεσε να γίνω καλύτερος από όσο νόμιζα ότι ήταν δυνατόν». Μετά την τελετή, ενώ όλοι γιόρταζαν, η Ελένη, τώρα πιο μεγάλη και ακόμα πιο σοφή, τράβηξε τη Δάφνη στην άκρη. «Θεία Δάφνη, μπορώ να σας ρωτήσω κάτι?» «Πάντα.
μετανιώνεται για όλα όσα συνέβησαν, για τα ψέματα και τον πόνο και τα δύσκολα πράγματα. Η Δάφνη σκέφτηκε προσεκτικά πριν απαντήσει. «Μετανιώνω για τον πόνο που προκάλεσα, για τα λάθη που έκανα, για τις επιλογές που πλήγωσαν ανθρώπους που αγαπώ». Αγκάλιασε το κορίτσι. «Αλλά μετανιώνω για το αποτέλεσμα να σας έχω στη ζωή μου. Ποτέ». «Καλό, γιατί κι εγώ όχι». Η Ελένη χαμογέλασε. «Και μπορώ να σας πω ένα μυστικό». «Φυσικά. Είπα σε όλους στο σχολείο ότι είστε η αληθινή μου θεία, όχι εξαίματος, εκ επιλογής. Και ότι αυτό είναι καλύτερο». «Γιατί είναι καλύτερο?» «Επειδή το αίμα είναι ατύχημα, η επιλογή είναι αγάπη». Εκείνη τη στιγμή η Δάφνη κατάλαβε πλήρως αυτό που προσπαθούσε να αποδείξει εδώ και 2 χρόνια. Η αξία δεν προέρχεται από επώνυμο ή χρήματα ή διασυνδέσεις. Προέρχεται από τις επιλογές που κάνουμε, από τους ανθρώπους που επιλέγουμε να αγαπάμε, από τις γέφυρες που χτίζουμε, από τα ερείπια που μετατρέπουμε σε θεμέλια. Εκείνο το βράδυ, στο νέο της διαμέρισμα, μεγαλύτερο από το πρώτο, αλλά ακόμα σεμνό, η Δάφνη, ο Αλέξανδρος και η Ελένη μοιράστηκαν ένα απλό δείπνο, πίτσα ξανά, γιατί κάποιες παραδόσεις αξίζει να διατηρηθούν. «Για τα ατυχήματα», ο Αλέξανδρος τσούγκρισε με αναψυκτικό. «Για τις νέες αρχές», πρόσθεσε η Δάφνη. «Για την επιλεγμένη οικογένεια», συμπλήρωσε η Ελένη. «Και εκεί, σε εκείνη την τέλεια και ατελή στιγμή, περιτριγυρισμένη από αγάπη που είχε κερδιθεί μέσω ειλικρίνειας και συγχώρεσης, η Δάφνη επιτέλους κατάλαβε. Δεν χρειαζόταν να αποδείξει τίποτα σε κανέναν. Ήταν ήδη αρκετή. Πάντα ήταν. Απλώς έπρεπε να μάθει να το πιστεύει. Και μερικές φορές το να το μάθει κανείς απαιτεί να χύσει καφέ σε έναν άγνωστο, να πει πολλά ψέματα, να αντιμετωπίσει οικογενειακούς δαίμονες, να χάσει τα πάντα και να ξαναχτίσει κομμάτι-κομμάτι. Επειδή οι καλύτερες ιστορίες, οι αληθινές, αυτές που έχουν σημασία, ποτέ δεν αφορούν την αποφυγή λαθών. Αφορούν την εκμάθηση του πώς να ξαναχτίσεις μετά από αυτά και να χτίσεις κάτι ακόμα πιο δυνατό, κάτι αυθεντικό, κάτι επιλεγμένο, κάτι αληθινό.